Ποδολάτρες του Σπύρου Μαντζαβίνου. Ο Σπύρος λοιπόν Μαντζαβίνος γεννήθηκε στις 14 Απριλίου του 1995 στην Αθήνα και κατάγεται από την Κεφαλονιά. Σπούδασε κλασική φιλολογία και στο Πανεπιστήμιο της Βιρτεμβέργης και σκηνοθεσία στη Σχολή Κινηματογράφου Σταυράκου. Το 2018 εξέδωσε τη συλλογή διηγημάτων «Μνηστηροφανία και άλλες ιστορίες» από τις εκδόσεις Καστανιώτη και ήταν υποψήφιος για το βραβείο πρωτοεμφανιζόμενου συγγραφέα του περιοδικού Κλεψίδρα. Έχει σκηνοθετήσει την ταινία Πανελλήνιο, η οποία απέσπασε 3 βραβεία στο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης και το βραβείο του Ελληνικού Κέντρου Κινηματογράφου της Πανελλήνιας Ένωσης Κριτικών και της Επιτροπής Νεότητας του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Είναι επίσης ζωγράφος και χαράκτης. Γεια σου Σπύρο Μαντζαβίνο. Γεια σου Ελένη. Το μάτι του ποδολάτρη δεν είναι απλώς φωτοευαίσθητο. Δεν δέχεται παθητικά τις εικόνες που έρχονται κατά πάνω του και τις διαβάζει, αλλά είναι πυρφόρα δάδα. Το βλέμμα του πυρπολεί τη γύρω πραγματικότητα και την καταφλέγει. Το φλεγόμενο βλέμμα της συμπάθειάς του είναι που μεταμορφώνει ό,τι αξιώνει την αγάπη του και το μετατρέπει σε κάτι άξιο να ειδωθεί. Δεν είναι ένας παρατηρητής, αλλά ένας εμπριστής του κόσμου. Αρπάζει την πραγματικότητα και τη στίβει στραγγίζοντας από μέσα τις στιγμές, γυρνά τότε το μάτι του ανάποδα και γίνεται κιούπι, έτοιμο να πέσουν μέσα του οι στιγμές αυτές. Είναι ένα μικρό απόσπασμα από το βιβλίο «Ποδολάτρες» του Σπύρου και είμαστε εδώ για να κουβεντιάσουμε μαζί του πώς εμπνεύστηκε αυτό το βιβλίο, αν τελικά οι ποδολάτρες είναι ένα έναυσμα, είναι κάτι το οποίο του έδωσε αφορμή για να γράψει αυτή την πραγματεία, αυτό το υβρίδιο, αυτή την εξέλιξη μιας ιστορίας η οποία δεν έχει πλοκή. Και μάλιστα διαβάζοντας τους ποδολάτρες συνειδητοποίησα ότι όχι μόνο δεν απομακρύνεται από τα άλλα όλα όσα κάνει, δηλαδή από την Γλιστρίδα που είναι η ραδιοφωνική εκπομπή που επιμελείται μαζί με τον Βασίλη και τον Μάριο, από την εφημερίδα Τείχο Αγκινάρα, αλλά και από τη σκηνοθετική του οπτική που οδηγεί στο ντοκιμαντέρ και μάλιστα σε ένα βραβευμένο ντοκιμαντέρ όπως είναι αυτό του Πανελλήνιου. Ξέρεις Σπύρο, έχω την αίσθηση ότι εδώ μιλάμε και πάλι για έναν μικρό κόσμο στους ποδολάτρες. Δεν μιλάμε δηλαδή, ακριβώς γι' αυτό δεν έχει πλοκή, είναι λίγο σαν ανακάλυψη. Δηλαδή ξεκινάς από το πόδι για να ανακαλύψεις αυτές τις στιγμές που μπαίνουν στο κιούπι που λέγαμε προηγουμένως, αλλά ίσως για να ανακαλύψεις και κάτι το οποίο δεν είναι εμφανές. Δηλαδή δεν μας περνάει από το μυαλό ότι μπορεί να βλέπουμε την πατούσα ή τα δαχτυλάκια που θυμάμαι πολύ καλά ότι τα παρομοιάζεις και με την κάπαρη κάπου. Πες μας λίγο πώς μπόρεσες να σκεφτείς αυτό το κομμάτι του σώματος, το οποίο δεν ξέρω κιόλας αν συνομιλεί με άλλα κομμάτια του σώματος, και να το συνδυάσεις και με τα χαρακτικά σου που είναι πάρα πολύ όμορφα μέσα στο βιβλίο και στο εξώφυλλο και που μου έχεις αφιερώσει και εμένα ένα ωραίο χαρακτικό στην εισαγωγή.
Φοβερή παρατήρηση. Μου αρέσει πολύ αυτή η παρατήρηση που έκανες για τον μικρό κόσμο. Επειδή γενικότερα στερούμε φαντασίας, μπορώ να πω, όταν γράφω για τον εαυτό μου τον ίδιο. Δηλαδή πάντα. Δεν μπορώ να επινοήσω μια ιστορία μου, είναι πολύ δύσκολο. Και δεν με αφορά κιόλας, νομίζω, να επινοήσω μια ιστορία με πλοκή με αρχή, μέση και τέλος. Οπότε όταν γράφω, είναι λίγο σαν να σκάβω τον εαυτό μου. Και η αγάπη για το γυναικείο πόδι είναι μέσα μου. Και η λατρεία για το γυναικείο πέλμα, για το γυναικείο πατούσα κτλ. Και ήθελα λίγο να δω αν μπορεί κάποιος να γράψει για αυτό το ζήτημα. Δηλαδή, αν μπορεί να γίνει λογοτεχνικό υλικό κάτι τόσο χαμερπές. Αυτό υπήρχε στο νου μου, έστω ασυνείδητα, και έτσι ξεκίνησε αυτή η διαδικασία του να το γράψω αυτό, σαν να γράφω για τον εαυτό μου τον ίδιο. Σαν μια αυτοβιογραφία. Ναι. Ποτέ δεν ασχολήθηκα ακριβώς με το τι είναι, δηλαδή, άμα είναι δοκίμιο ή άμα είναι λογοτεχνία ή άμα είναι μυθοπλασία ή άμα είναι, ξέρεις. Σίγουρα πλοκή δεν υπάρχει στο βιβλίο αυτό. Αλλά ό,τι έχω γράψει, η πλοκή είναι τελείως υποτυπώδης. Δεν με ενδιαφέρει. Και νομίζω ότι και στο σπουδαίο βιβλίο, όπως και στις σπουδαίες ταινίες, όχι ότι το δικό μου είναι σπουδαίο, αλλά καταλαβαίνεις τι θέλω να πω, η πλοκή είναι τελείως δευτερεύουσα. Δουλεύεις μια ταινία και έχει ξεχάσει τι συμβαίνει στην ταινία αυτή στο τέλος ή πώς λέγονται οι χαρακτήρες. Στην ενδιαφέρει αυτή η αίσθηση. Οπότε η λογική ήταν αυτή της αισθήσεως. Αυτό το οποίο λες για τον μικρό κόσμο είναι τρελά ενδιαφέρον. Όντως με αφορά πολύ αυτή η εξαίρεση γενικότερα. Ένα καθεστώς εξαιρέσεως στα πράγματα, όπως είναι το Πανελλήνιον, που είναι κάποιοι θαμώνες σε ένα καφενείο οι οποίοι είναι αθέατοι και δημιουργούν ένα δικό τους κόσμο, και εσύ προσπαθείς να διεισδύσεις σε αυτόν τον κόσμο. Και είναι πολύ ωραία αυτή η αναλογία που κάνεις με το πόδι, που είναι μια λεπτομέρεια του σώματος, που δεν είναι η καθ' αυτή η ερωτογενή ζώνη όπως είναι το στήθος κτλ. Και κάπως με το βλέμμα της αγάπης που διάβασες και αυτό το κομμάτι, προσπαθείς να μάθεις κάτι. Γιατί νομίζω τελικά ότι η αγάπη είναι ο τρόπος να μαθαίνουμε τα πράγματα. Δηλαδή, ο έρωτας είναι ένας τρόπος διείσδυσης των άλλων, ένας τρόπος να τον κατανοήσεις, δηλαδή. Χωρίς την αγάπη και το βλέμμα που έχει αγάπη, δεν μπορείς να καταλάβεις τα πράγματα. Και ενώ έγραφα αυτό το βιβλίο, έβρισα κάποιες αναλογίες μεταξύ του ποδιού. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτή η αγάπη για το γυναικείο πέλμα, το φετίχ το ίδιο, δηλαδή. Κάτι που ποτέ δεν το θεώρησα χυδαίο, αντίθετα το θεωρώ κάτι το οποίο που έχει πολύ ενδιαφέρον, γεννάει κάτι καινούριο. Και επειδή δεν γράφω ποτέ με σχεδιάγραμμα ή με κάποια λογική ακριβώς αλληλουχία, ο συνειρμός με οδήγησε στο να πλάσω αυτές τις αναλογίες. Ότι το πόδι μπορεί να είναι σαν ένα κοιονόκρανο αντεστραμμένο, σαν ένα κύωνας, σαν το πόδι ένας κύωνας και η πατούσα να είναι ένα κοιονόκρανο, αλλά αντεστραμμένο, που λέει προς τη γη. Εμένα με παρέπεμψε και σε έργα τέχνης φυσικά, ένα που μου ήρθε έτσι αυθόρμητα, χωρίς να το έχω μελετήσει ιδιαίτερα, ήταν η Φλόρα της Πομπιείας. Δεν ξέρω αν ξέρεις αυτή η οποία, ενώ είναι γυρισμένη με την πλάτη και τα λουλούδια και περπατάει, το πατουσάκι της το ένα είναι όρθιο, γιατί περπατάει. Είναι το πάτημά της, ας πούμε, και δεν τη βλέπεις. Ξέρεις, υπάρχει και αυτό το πράγμα που λένε ότι ο καλύτερος τρόπος για να συναντήσεις τον άλλον δεν είναι να τον κοιτάξεις στα μάτια, πάντα. Και εκεί ίσως αυτός ο μικρό κόσμος που ανέφερα προηγουμένως και αυτή η ταπεινή πατούσα να σου φανέρωνε κάτι, γιατί έχεις κάνει ολόκληρη πραγματεία μέσα στο βιβλίο, τόσο στα καράβια που πηγαίνω έρχονται, με τις γυμνές πατούσες που βγαίνουν από τα σανδάλια ή τα παπούτσια για να ξαπλώσουν σε μια κουκέτα ή οτιδήποτε, όσο και ακόμα και στα λεωφορεία που μπορεί ή στα τρένα μια πατούσα να γυμνοθεί. Καταρχάς ήθελα να σε ρωτήσω αν αυτή σου η παρατηρητικότητα ένιωσες ποτέ να ενοχλεί τις κοπέλες τις οποίες κοίταξες. Δηλαδή, εντάξει, υπάρχουν κάποια περιστατικά που περιγράφεις μέσα στο βιβλίο, αλλά πώς το ένιωσες εσύ? Δηλαδή, εν κατακλείδη ενόχλησες, γοήτευσες, παραξένεψες? Τι ακριβώς πήρες σαν feedback από αυτή σου την καταγραφή και από αυτή σου την ηγητευτιά από τις πατούσες των άλλων κοριτσιών, ας πούμε? Πρώτα απ' όλα κάτι το οποίο γίνεται αφόρμητα πια. Δηλαδή, όπως κάθε ερωτική προδιάθεση, είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να το ελέγξεις, να το σκεφτείς πια. Κοιτάζω αντανακλαστικά. Όπως νομίζω ότι
Όλα τα φύλλα κοιτάζουν τα κλεφτά κάτι όμορφο όταν βλέπουν μια γυναίκα να περνάει. Δεν μου έχει τύχει ποτέ να θεωρηθεί κάτι παραβιαστικό. Το θεωρώ κιόλας εγώ ίδιος παραβιαστικό. Μου έχει τύχει να κοιτάξει κοπέλα τα πόδια της για να δει έχουν κάτι περίεργο που με κοιτάζει. Ή πολλές φορές φαίνεται ότι απλώς είμαι πολύ ντροπαλός και κοιτάζω χαμηλά γιατί ντρέπομαι να κοιτάξω στα μάτια. Υπάρχει και αυτό το οποίο το αναφέρω και στο βιβλίο. Πολλές φορές φαντασιώνομαι ότι η κοπέλα μπορεί να κουνάει το πόδι της μέσα στο σανδάλι για τον λόγο να με εγωιτεύσει εμένα, ότι κατάλαβε ότι την κοιτούσα. Είναι μια πράξη η οποία και είναι φλερτ και δεν είναι. Είναι πάλι στα όρια, νομίζω. μεταξύ του φλερτ και του απλώς του βλέμματος. Θα διαβάσω πάλι κάτι. Ευχαριστώ. Κάποτε ένα ξανθό κατάλευκο κορίτσι που συνάντησα σε μια παρουσίαση βιβλίου μου έμαθε εξόχως παραστατικά και αναμφίλεκτα τη δυνατότητα γοητείας του ντυμένου. Καθώς καθόμουν ακριβώς μπροστά από το πάνελ των ομιλητών, αναγκαζόμουν να στρέφω συνεχώς το κεφάλι μου δεξιά και προς το μέρος της για να τη βλέπω. Καταρχήν μου εξήγησε δίχως λόγια τι ακριβώς σημαίνει μαύρο λαμπερό, καθώς κοιτούσε με τα μαύρα μάτια της έτσι που άστραφτε το βλέμμα της. Οι μέλαινες κόρες της είχαν το κατάλληλο μέγεθος, μεγάλες και ολοστρόγγυλες, είχαν από το λευκό τους πλαίσιο άπλετο και απλόχωρα δοσμένο χώρο για να κολυμπάνε άνετα και ήταν η αντίθετη των δύο χρωμάτων τέτοια που σε ρουφούσε. Είχε παλάμες μικρές με δάκτυλα μακριά, όπως και νύχια βαμμένα λευκά μονάχα στην απόλυξή τους και σταυρωμένα πάνω στο γόνατό της, έχοντάς το ως ορμητήριο. Εκκινούσαν από αυτό και γλιστρούσαν γαϊδεύοντας όλο της το σταυρωμένο επίσης πόδι, μέχρι το σημείο όπου το μπατζάκι της απόλυγε αφήνοντας εκτεθειμένα λίγο λευκό δέρμα του ποδιού πριν από τα μαύρα της μποτάκια, που χάιδευε το ακάλυπτο σημείο του ποδιού της ή κατέβαζε ανεπαισθέτως λίγο το μπατζάκι της. Αυτό το ανεπαισθέτως που χρησιμοποιείς πολύ συχνά μέσα στο βιβλίο σου και είναι το καβαφικό γνωστό ανεπαισθέτως. Αυτή η περιγραφή χωρίς τελεία, αυτός ο λόγος, ο μακροπερίοδος που χρησιμοποιείς είναι εξομολογητικός λόγος ενός αντικατοπτρισμού, δηλαδή τι θέλω να πω. Μέσα από αυτές σου τις περιγραφές δεν είναι μόνο ο άλλος, ενδεχομένως λέω εγώ ότι μπορεί να είσαι και εσύ ο ίδιος. Δηλαδή να καθρεφτίζεσαι σε αυτή την φλιαρία της περιγραφής, η οποία να είναι και μία σύνθεση, παρά το γεγονός ότι λες ότι δεν γράφεις για ό,τι δεν έχεις ζήσει, υπάρχει αυτή η μυθοπλασία. Λες ότι δεν έχεις φαντασία, παρόλα αυτά. Αυτή η οπτική, που είναι προσωπική οπτική δική σου, αντικατοπτρίζει πράγματα τα οποία σίγουρα φαντάζεσαι. Δεν μπορεί δηλαδή να μην ξέρεις, να μην σκέφτεσαι αυτό που είπες για την κίνηση πριν. Ότι η κοπέλα μπορεί ξαφνικά να κινήσει το πόδι της. Είναι μια εξομολόγηση λοιπόν. Αυτό το βιβλίο για την πατούσα είναι ένα φετίχ που θέλεις να το περιγράψεις, θες να το ονοματίσεις για να το αποφύγεις, για να το ολοκληρώσεις, για να το τελειώσεις. Ας πούμε, είναι ένα εγώ λιωμένο κάτω την πατούσα. Πολύ ωραίο αυτό που λες και ανοίγεις πολύ ωραία ζητήματα. Έχεις δίκιο, γιατί η γραφή όπως το περιγράψα εγώ πριν, ότι στερούμε φαντασίας, είναι σαν να είναι περιγραφική. Δεν είναι όμως. Δεν είναι λιτή περιγραφή, ούτε γράφω λιτά, ούτε γράφω με τελείες, ούτε γράφω εισαγωγικά ντοκιμαντερίστικα παρατηρησιακά όμως. Έχεις δίκιο. Πάντα υπάρχει ο μύθος και εδώ πέρα. Και έτσι είναι ο μακροπερίοδος λόγος, όντως είναι πολύ πιο μυθοπλαστικός από την πραγματικότητα, η οποία είναι πολύ πιο στεγνή, πολύ πιο
δομημένη σε 1, 2, 3, έγινε αυτό, γι' αυτό και αυτό. Όντως εκεί υπάρχει μια αμφιλογία που έχει ενδιαφέρον, νομίζω. Όντως γράφω μόνο γιατί έχω ζήσει ή ότι έχω δει. Γιατί αυτές οι στιγμές δεν είναι ακριβώς στιγμές όπου κάτι συνέβη ακριβώς. Δεν συνέβη τίποτα. Το βλέμμα είναι αυτό το οποίο συμβαίνει. Και όντως ο λόγος του Μακροπρίδης, πέραν ότι μου αρέσει για αισθητικούς λόγους, μιλάω και γρήγορα. Είναι ο τρόπος που μιλάω, με έναν τρόπο. Έχω και το κεφαλονίτικο λίγο, το γρήγορο. Νομίζω ότι αυτός ο λόγος είναι ένα παραλήρημα με έναν τρόπο και είναι και ένας συνειρμός. Οπότε οδηγεί στον εξομολογητικό λόγο. Από εκεί η κοινά. Σίγουρα το να γράφεις σε κάτι τόσο πολύ ευαίσθητο, όπως είναι το τι σε εγωιτεύει, το τι σε εγωιτεύει ερωτικός, είναι κάτι το οποίο από μόνο του είναι εξομολογητικό. Και πολλοί συγγραφείς δεν θέλουν να λένε ότι αυτά που γράφουν είναι αυτοβιογραφικά ή το αποφεύγουν, δεν θέλουν να τονίσουν ότι είναι μια κατασκευή. Εγώ δεν το θέλω αυτό. Εμένα με ενδιαφέρει όταν κάτι γράφω να με αφορά πολύ, να με πονάει. Και εμένα, αν δεν ντρέπεσαι για λίγο για αυτό που έχει κάνει, δεν πολύ αξίζει. Πρέπει να ντρέπεσαι και λίγο. Δηλαδή, αυτό το ξυπόλυτη είναι και μια δικιά σου γύμνια. Ακριβώς αυτό. Φοβερό αυτό που λες. Υπέροχο. Ακριβώς. Αυτή η ξυπολυσιά πρέπει να είναι ξυπολυσιά ψυχής. Πρέπει λίγο να είσαι λίγο ευάλωτος, να γίνεις ευάλωτος ως δημιουργός. Γιατί αλλιώς δεν έχει νόημα. Δηλαδή, άμα και στην τέχνη κατασκευάζω μια περσόνα, πάντα υπάρχει, εντάξει, στις νόρμες της λογοτεχνίας υπάρχει περσόνα, πάντα γιατί δεν γράφεις όπως ακριβώς σκέφτεσαι, εννοείται. Αλλά όσο λιγότερο για μένα είναι αυτό, τόσο καλύτερο. Ο μύθος, για μένα είναι ο τρόπος που ζούμε. Δηλαδή, δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς μύθο. Πρέπει να έχεις ένα μύθο στη ζωή σου για να μπορέσεις να κινείσαι κάθε μέρα το πρωί. Γιατί δεν σκέφτεσαι ότι πρέπει να φάω, να πιω μια μπύρα, πρέπει να αυτό. Αυτή η ζωή είναι αστόχαστη. Ο μύθος είναι πάντα μέσα μας, νομίζω εγώ. Και το ποδαράκι στο βιβλίο, το γυναικείο ποδαράκι, είναι αυτό το οποίο ίσως είναι η αρχή του μύθου. Είναι το κουβάρι που αρχίζει και ξετυλίγεται για να δημιουργηθεί ο μύθος. Και έχει μέσα το μύθο προβαλλόμενο επάνω του. Τώρα που το συζητάμε, το σκέφτομαι αυτό, ότι υπάρχει στο βιβλίο όλο, αυτά που έχει διαβάσει ήδη μέχρι στιγμής, δηλαδή, για παράδειγμα, μια σχέση γκρίζας ζώνης. Δηλαδή, μεταξύ μυθοπλασίας και παρατήρησης, μεταξύ ντοκιμαντέρ και μυθοπλασίας, μεταξύ γύμνιας και ντυσίματος. Δηλαδή, αυτή η ιστορία που είπες, είναι μια ιστορία που δεν είναι ιστορία ξυπολυσιάς, αλλά κάποιος ο οποίος φαντάζεται κάτι. Οπότε εκεί μπαίνει ο μύθος. Δηλαδή, μυθοποιεί σωστά αυτό το οποίο δεν μπορεί να δει, γιατί δεν μπορεί να το ορίσει, αφού το έχει δει, και μπορεί να κάνει μόνο εικασίες γι' αυτό. Βεβαίως. Και υπάρχει επίσης πάλι αυτή η αντίθεση, ότι σε μια παρουσίαση βιβλίου, εκεί εκτελείται αυτή η ιστορία με αυτή την κοπέλα, και ξεχωρίζεις κάποια από το πλήθος, μια εικόνα από το πλήθος. Πάλι λοιπόν μια εξαίρεση. Έτσι. Πάλι μιλάμε όχι για το όλον, το οποίο είναι μια μάζοξη, είναι ένα κομματάκι του πάζλ αυτό. Αλλά και ο έρωτας ο ίδιος δεν είναι αυτό. Δεν είναι ότι ξεχωρίζεις κάποιον το πλήθος. Είναι πάλι αυτή η εξαίρεση. Νομίζω. Αυτή η εστίαση στην πατούσα, στο πόδι, ενδεχομένως στον αστράγαλο, στην στα άκρα. Ναι. Τι είναι αυτό που σου δίνει αυτή η εστίαση, γιατί πέρα από την περιγραφή σου και πέρα από την μεταφορά που περιέγραψες προηγουμένως, ποια είναι η προσωπική σου ειδονή, και δεν εννοώ την ερωτική μόνο. Δηλαδή, τι είναι αυτό που σου κίνησε μετά το χέρι να κάτσεις να γράψεις, τι είναι αυτό που σε ενέπνευσε, αυτό εννοώ. Τι είναι αυτό που σε έβαλε να συγκεντρωθείς, να κάτσεις πάνω από ένα χαρτί και να γράψεις για αυτό το αντικείμενο, την πατούσα ας το πούμε, ναι. Και τι γαλήνη, τι ολοκλήρωση, τι ευχαρίστηση σου έδωσε το γράψιμο για αυτό το αντικείμενο, ας το πούμε. Σωστό. Ναι. Λένε ότι κάθε βιβλίο είναι ο τάφος ενός έρωτα. Για παράδειγμα, ότι γράψεις μια ερωτική ιστορία και τον σκοτώνεις. Αυτό συνέβη στο πρώτο μου βιβλίο. Που ήταν ένα ερωτικό βιβλίο με ιστορίες. Πάλι προσωπικές, πάλι υπήρχε μια κοπέλα, υπήρχαν όλα αυτά και εκεί σκοτώθηκε αυτό το συναίσθημα μέσω του γραψίματος, μέσω της αυτής της εκτόνωσης. Σε αυτόν είναι η διαδικασία διαφορετική. Δεν μπορείς να σκοτώσεις το φετίχ, δεν μπορείς να σκοτώσεις αυτό το οποίο σε ερεθίζει. Αυτό δεν μπορεί να σκοτωθεί ποτέ. Αλλά όταν είσαι μόνος στο σπίτι, αυτό γράφτηκε στην καραντίνα. Γράφτηκε το 21 το βιβλίο αυτό. Βγήκε πολύ αργότερα. Γράφτηκε το 21 στην καραντίνα. Και αυτό που είχα μπροστά μου ήταν μόνο ο εαυτός μου. Αυτό που έχουμε πάντα βέβαια, αλλά και ακόμα πιο πολύ. Οπότε λέω, τι σε καίει μέσα σου να γράψεις. Και ήταν ό,τι πιο
βαθύ υπό την έννοια ότι βαθύ είναι αυτό το οποίο μας ερεθίζει με όλους τους τρόπους. Έτσι. Είτε αισθησιακούς, είτε αισθητικούς, είτε ερωτικούς, είτε. Ήταν αυτό. Και ξεκίνησε και ως ένα παιχνίδι με έναν τρόπο. Δηλαδή, ξεκίνησα να γράφω και λέω: μπορώ να γράψω για αυτό το ζήτημα. Για κάτι το οποίο θεωρείται ακόμα και ταμπού, ακόμα και χυδαίο. Και ήμουνα μόνος μου ούτως ή άλλως, οπότε άρχισα να γράφω. Εμένα αυτό που μου αρέσει σε αυτό το βιβλίο, πέρα από τις λεπτομέρειες και τον λόγο σου, είναι το γεγονός ότι βλέπω ότι αν και είσαι αρκετά νέος, αυτό το λένε όλοι στις παρουσιάσεις που κάνεις και τα λοιπά, παρά το γεγονός ότι σκέφτομαι ότι μερικές φορές η ηλικία είναι ένα πλασματικό γεγονός μες στον χρόνο, δεν είναι μια πραγματικότητα, γιατί αλλάζει συνεχώς, άρα δεν μπορούμε να νετάρουμε. Βέβαια είσαι αρκετά νέος, πράγματι, είναι ότι χρησιμοποιείς πάρα πολύ καλά την ελληνική γλώσσα και ήθελα να σε ρωτήσω ποιες είναι οι καταβολές σου, δηλαδή τι κάνεις, έχεις διαβάζεις, ασχολείσαι με τη λογοτεχνία πριν από την σκηνοθεσία, πώς ανακάλυψες τόσες λέξεις, ας πούμε, ακόμα και αυτή την αιμονή με το ανεπαισθέτως, παραλίγο να γίνει και πατούσα το ανεπαισθέτως, ας πούμε, ποιες είναι οι γνώσεις σου γύρω, είσαι φιλόλογος βέβαια. Η αλήθεια είναι ότι δεν τελείωσα ποτέ τις σπουδές μου στο Tübingen που ήμουν στη Γερμανία. Ναι. Έκατσα εκεί 9 μήνες μετά το σχολείο. Πήγα στη Γερμανική Σχολή Αθηνών. Ναι. Και πιο εκεί, αλλά δεν την πάλεψα καθόλου σε αυτό το γερμανικό περιβάλλον, δεν μου ταιριάζει καθόλου, οπότε έφυγα. Αλλά γράφω ότι σπούδασα κλασική φιλολογία, δεν γράφω ότι τελείωσα κιόλας. Οπότε μπορώ να πω και ψέματα. Ή να αποκρύψω την αλήθεια πάλι. Ένα παιχνίδι απόκρυψης και επανέρωσης γι' αυτό. Το πολύ ευχαριστώ για τα ελληνικά που λες και χαίρομαι πολύ. Ναι, πού τα κονόμησες, να το πούμε έτσι. Ναι, ωραία το λες. Κοίτα, ο πατέρας μου έχει μια μεγάλη βιβλιοθήκη και πάντα είχε. Με βιβλία. Αυτό, ναι. Και από πολύ μικρός είχα αυτές τις καταβολές ότι έκλεβα βιβλία και δεν διάβαζα. Δεν διάβαζα βιβλία τότε, παιδικά βιβλία. Διάβαζα τα δοκίμια που είχε εκείνος. Διάβαζα Παπαγιώργη που είχε πάρα πολύ μικρός, 15 χρονών. Ναι, ο οποίος μπορώ να πω ότι με σημάδεψε. Πάντα διάβαζα. Μου άρεσε τον πολύ. Ιωάννου από ό,τι ξέρω. Και ο Ιωάννου μου άρεσε πάρα πολύ. Το διάβασα πιο μετά, αλλά φυσικά τρελαίνομαι και τον Ιωάννου. Αλίευα και διάβαζα. Τσαλαβουτούσα. Ναι. Δηλαδή και στο σχολείο διάβαζα πόε όπως όλοι οι νέοι κάνουν. Ναι. Αλλά μου μείνει αυτό, ότι πάντα διάβαζα. Δηλαδή διαβάζω και στο μετρό, διαβάζω. Παντού. Ναι, όχι τόσο συστηματικά. Όπου μπορώ, όχι τόσο συστηματικά, αλλά εννοώ ότι τώρα θα διαβάσω αυτό και θα το τελειώσω αυτό, θα πάω σε κάποιο άλλο. Διαβάζω, πάντα τσαλαβουτούσα στα βιβλία. Πάντα μου άρεσε πολύ δηλαδή, αυτό το πράγμα. Συνομιλητές έχεις σε αυτό το διάβασμα. Δηλαδή θέλω να πω, άντε και εσύ έχεις διαβάσει τον Μπόε, έχεις διαβάσει τον Ιωάννου, έχεις διαβάσει τον Κωστή Παπαγιώργη και όλα αυτά. Υπάρχουν άλλα άτομα στη δική σου γενιά, ας το πούμε γενιά, ένα γενικό πράγμα, με τους οποίους μπορείς να μιλάς αυτά τα καλά ελληνικά, ας το πούμε. Είναι δύσκολο, αλλά πια έχω δημιουργήσει ένα φρούριο. Ένα κύκλο, ένα φρούριο, με κάποιους που μπορώ να συνεννοηθώ σε αυτό το επίπεδο. Πάντως πάντα μου άρεσε πάρα πολύ και ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός, διάβαζα πολύ γι' αυτό. Διάβαζα πάρα πολύ για και τραγωδίες και για την αρχαία Ελλάδα και αρχαία ελληνική τέχνη κτλ. Έγραφα και από πολύ μικρός έγραφα, 10 χρονών έγραφα έτσι. Βλακίες προφανώς. Δεν έχει σημασία. Έκανες άσκηση. Ναι, αλλά με λέει φίλος στον πατέρα μου και μου λέει γιατί κάνεις αυτή την περίοδο. Και λέω εγώ γράφω ένα έπος αυτή την περίοδο. Γιατί έγραφα κάτι σαν έπι. Ναι. Αυτό το λέω γιατί υπάρχει στο βιβλίο κάτι που με αφορά πάρα πολύ. Ότι πάντα από τον Όμηρο δηλαδή και μετά υπάρχουν οι περιγραφές των γυναικών ως λευκοχέρα. Ότι μια θεά είναι λευκοχέρα. Ή ότι είναι καλή σφύρος, ότι έχει ωραίους αστραγάλους για παράδειγμα. Το οποίο πάντα μου έκανε τρελή εντύπωση. Είναι κάτι το οποίο λείπει. Πια το απόλυσε αυτό με έναν τρόπο, πιστεύω, η κοινωνία μας. Αυτή την παρατήρηση στη λεπτομέρεια. Δηλαδή, αυτό είναι φοβερό. Δηλαδή, ο Όμηρος δεν περιγράφει ποτέ την ωραία Ελένη. Γιατί με την περιγράψει, δεν την περιορίσει. Γιατί άμα κάποιον του αρέσουν μελαχρινές και την περιγράψει ως ξανθιά, δεν θα του αρέσει πολύ ωραία Ελένη. Οπότε κατάφερε να δημιουργήσει ένα χαρακτήρα που είναι ο πιο όμορφος των εποχών, γιατί επειδή δεν έχει χαρακτήρα, δεν έχει φυσιογνωμία. Δεν ξέρουμε πώς είναι. Ναι. Αλλά πάντα υπήρχε αυτή η περιγραφή, η λευκοχέρα Ιώ, η καλή σφύρος Περσεφόνη. Αυτό για μένα είναι πάρα πολύ γοητευτικό. Και νομίζω ότι έχει να κάνει με αυτή την σοφία, την αρχαία σοφία που έχουν π.χ. οι Ιάπωνες, όταν κάνουν τα χαϊκού, τα γράφουν για μια ακρίδα που είναι πάνω σε ένα ξύλο και ταξιδεύει πάνω στο ποταμό. Αυτή είναι για μένα η γοητεία της παρατήρησης. Αλλά αυτή η παρατήρηση
έχει μύθο μέσα. Γιατί για να παρατηρήσεις κάτι πρέπει να στρέψεις και το βλέμμα σου. Εκεί είναι και το πυρφόρο βλέμμα που λέμε. Οπότε αυτό με το βιβλίο, στο βιβλίο μπόρεσα να το πιστεύω, να το διοχετεύσω. Αυτή πάλι την γοητεία της λεπτομέρειας, αυτό το αθέατο πάλι. Λοιπόν, ήταν άνοιξη. Είχαν αρχίσει να φουντώνουν οι σκιές κάτω από τα νερατζόδεντρα της Αθήνας. Όταν προχωρώντας προς μια καφετέρια, είδα τη μελαχρινή αγγελιοφόρο του καλοκαιριού να ανοίγει την πόρτα και να βγαίνει το πόδι. Το πόδι της εξήλθε πρώτο από το κατόφλι και το γυμνό της αστράγαλο φανέρωνε και χάιδευε ένα ρηχτό παντελόνι. Βάδιζε αφηρημένη και μιλούσε γελώντας με μια φίλη της, ενώ εγώ είχα μείνει ενεός κοιτάζοντάς την. Ήταν καλύσφυρος, συγγνώμη, αυτό που λέγαμε πριν. Με τον τρόπο που, σύμφωνα με τον ομηρικό ύμνο, ήταν η μικρούλα Περσεφόνη, όταν έπαιζε ανέμελη στα λιβάδια της μητέρας της, συλλέγοντας παπαρούνες. Σφυρών είναι το άλλον όνομα του αστραγάλου, που δίνει το όνομά του στην ανάγλυφη μικρή και λεπτή πλάκα μεταξύ του Κύωνα και του Κιονόκρανου που το στηρίζει. Κι εγώ χάιδευα με το βλέμμα μου την αναγλυφότητά του δικού της. Το γυναικείο πόδι είναι ένας αναστραμμένος Κύωνας που βλέπει προς τη γη με απόγειο της ομορφιάς του το πέλμα, σαν Κιονόκρανο που ορθώνει σαν μετώπι το κορμί. Αυτό που λέγαμε. Και ήθελα να ρωτήσω εάν νομίζεις ότι αυτό το άκρο, το πόδι, συνομιλεί με κάποιο άλλο τμήμα του σώματος. Και ποιο είναι αυτό? Είναι τα χέρια? Είναι το βλέμμα? Δηλαδή, γιατί εγώ πιστεύω στη σύνδεση. Πιστεύω ότι είμαστε συνδεδεμένοι. Όχι μόνο μεταξύ μας, αλλά και το ίδιο μας το σώμα είναι συνδεδεμένο. Βιολογικά είναι συνδεδεμένο. Εσύ με τι συνδέεται νομίζεις το πόδι? Με ποιο άλλο όργανο του σώματος? Νομίζω ότι το χέρι, για παράδειγμα, το γυναικείο χέρι, είναι δείκτης για το πώς θα είναι και το πόδι. Το οποίο υπάρχει και στο βιβλίο αυτή ακριβώς η αναλογία. Μπορεί να υποθέσει πώς θα είναι το ποδράκι μιας γυναίκας από το χέρι της. Αν έχει μακριά δάχτυλα, πιθανώς να έχει μακριά δάχτυλα και στο πόδι της. Επίσης υπάρχει μια σχέση μεταξύ του πάνω και του κάτω. Αυτό βέβαια για να είναι ολόκληρη μεταφυσική, οντολογική κατάσταση. Αλλά φυσικά υπάρχει το κάτω και το πάνω, το έδαφος και το κεφάλι. Υπάρχει και ένα βιβλίο του Μπαντιού, μάλιστα, που γράφει για το μεγάλο δάχτυλο του ποδιού, λέγεται αυτό. Το βιβλίο που μιλάει ακριβώς αυτό, βέβαια το πάει ψυχαναλυτικά και είναι με έναν άλλον διαφορετικό τρόπο. Αυτή είναι ενδιαφέρουσα σύνδεση μεταξύ ενός νοητού άξονα που υπάρχει από το κεφάλι ως το πόδι. Και μάλιστα το λέω και λόγος από την κορφή ως τα νύχια. Έτσι. Υπάρχει ένα ποίημα ερωτικό σπάραγμα, όχι είναι ερωτικό της ανθολογίας, της παλατινής ανθολογίας, ερωτικής ποίησης του Ρουφίνου, που έχει και ωραίο όνομα γιατί γράφει στο ποίημα ότι η Ευρώπη, έτσι λέγονταν μια Ρωμαία, μια Ετέρα μάλλον, δεν σε φυλάει, λέει απλώς, δεν ακουμπάει μόνο τα άκρη τα χείλη σου, αλλά σου ρουφάει την ψυχή από τα νύχια μέχρι τα πάνω. Τι ωραία παράσταση αυτό. Αυτό είναι ένα στοιχηματικό. Άντε να γράψει κάτι τέτοιο, δεν γίνεται. Αυτό πράγμα είναι αυτός ο νοητός άξονας που λες δηλαδή, από κάτω μέχρι το πάνω. Επίσης μπορούμε να πούμε ότι ειδικά σε αυτό το κομμάτι κυριαρχεί η ετυμολογία, λέγαμε πριν για τις λέξεις. Και εγώ εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ όταν έμαθα ότι το έτοιμο είναι το αληθινό στα αρχαία. Δηλαδή η ετυμολογία είναι λόγος περί αληθείας, ότι βρίσκεις την αλήθεια των λέξεων μέσα από την ετυμολογία της. Οπότε εκεί, φυσικά και εγώ έψαξα, να βρω ο αστράγαλος τι άλλα συμβολίζει, πώς μεταφράζεται. Πού προέρχεται αυτή η λέξη, δηλαδή θα μπορούσε να είναι τα άστρα μιας γαλής. Για παράδειγμα, μια σουρεαλιστική οπτική, μια παρετυμολογία. Και ήταν όλα αυτά τα πράγματα.
Γιατί και υπήρχε και ο αστραγαλισμός, που τα πετάγανε τα κότσια των αγελάδων τα παιδιά και παίζαν έτσι παιχνίδια τυχερά στην αρχαία Ελλάδα. Νομίζω ότι όταν ασχολείσαι με μια γλώσσα, πρέπει να ασχολείσαι εις βάθος με αυτή. Σωστό. Και για να γράψεις για το γυναικείο πέλμα, να γράψεις για αυτό το φετίχ, το οποίο θα μιλήσουμε για το πόσο είναι φετίχ ή όχι στο βιβλίο, έχει πολύ ενδιαφέρον, για την ποδολατρία, την ποδολαγνία, αν θέλεις, πρέπει να το κάνεις με έναν τρόπο όπου θα επεκφύγεις. Θα υπάρχει μια επεκφυγή από τις συνήθεις εκφράσεις περί αυτού. Ναι. Γιατί είναι κάτι το οποίο ακόμα και στα διαδικτυακά μέσα μπορεί να το δεις, υπάρχουν αστεία γι' αυτό, η ποδολαγνία θεωρείται ένα φετίχ, κάτι κίνκι κτλ. Πώς θα γράψεις γι' αυτό? Πρέπει να γράψεις κάνοντας κάτι διαφορετικό. Πρέπει να γράψεις διευρύνοντας το βλέμμα. Πες. Μου δίνεις μία πάσα. Ναι. Ξέρεις, έχει να κάνει με την κρυφή πλευρά όλης της αυτής της παρατήρησης. Θυμάμαι ότι στις ελληνικές ταινίες, αλλά και όχι μόνο και η συνεννόηση κάτω από το τραπέζι γινόταν με τα πόδια. Όταν κάτι ήταν παράνομο, όταν κάτι ήταν καινούριο και έπρεπε να δώσεις σήμα στον άλλον ότι του αρέσει, σου αρέσει, και επίσης να δεις αν ανταποκρίνεται, γινότανε κάτω από το τραπέζι με τα πόδια. Θα μου πεις, αφού τα πόδια ήταν κάτω από το τραπέζι. Ναι, αλλά δεν ερχόντουσαν τα χέρια κοντά. Τα χέρια είναι πιο φανερό σημείο. Ενώ τα πόδια ήταν κάτι το οποίο συνέδεε έφνης ή έδινε ένα σήμα. Με το χάδι, με το χάδι όχι μόνο, μπλεκόντουσαν τα πόδια. Δηλαδή σε παρανομίες καταστάσεων, ναι, όπου μπορεί να ήταν σύζυγοι και να μην θέλανε να δω αυτό, αλλά είχαν μια έλξη ο ένας για τον άλλον, τα πόδια τους μιλούσανε. Θέλω να πω αυτή την κρυφή συνεννόηση που μπορεί να έχει το ένα πόδι με το άλλο, γιατί εδώ περιγράφεις με μονομένα πόδια που πέφτουν στην αντίληψή σου και που εσύ τα παρουσιάζεις. Πόδια που εμπλέκονται. Τα έχεις σκεφτεί? Εγώ δεν είδα μέσα στο βιβλίο τέτοια. Δηλαδή πόδια αντρικά με γυναικεία ή ναι, δεν ξέρω, γυναικεία με γυναικεία, οτιδήποτε. Αλλά... Ναι. Υπάρχει αυτή η σκηνή κάτω από το τραπέζι. Κάπου αναφέρεται ότι είναι πολύ ρεθιστικό αυτό όταν μια γυναίκα χαϊδεύει τον εραστή της με το πόδι της κάτω από το τραπέζι, ότι είναι κάτω από το ραντάρ. Αυτό που λες εσύ ακριβώς. Κάτω από το ραντάρ, ναι. Και αυτό λέει, κάπως το γράφω, ότι είναι κάποιοι λόγοι για το οποίο ο κόσμος λογίζεται κόσμος. Δηλαδή, το κόσμος είναι κόσμημα. Η ύπαρξη είναι κόσμημα. Υπάρχει αυτό πάλι. Πάλι μιλάμε για το πόδι ως κάτι το οποίο είναι το κρυφό και αυτό το οποίο δεν μιλάμε γι' αυτό. Ναι, ακριβώς γι' αυτό το λέω. Αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον που λες και υπενήσεσαι, ότι το πόδι είναι κάτι το οποίο δεν μιλάμε γι' αυτό. Γιατί θεωρείται βρώμικο, θεωρείται κάτι σπηλωμένο, πατάει πάνω στη γη από μόνο του, έτσι, είναι βρώμικο, έτσι, μυρίζει. Όλα αυτά, πέραν από το ότι μπορεί να γεννήσουν ερωτισμό, γιατί πάντα ο ερωτισμός έχει μέσα κάτι για μένα που γοητεύεται από το βρώμικο. Ναι. Εισαγωγικά. Ναι, θα συμφωνήσω μαζί σου. Δηλαδή, όχι με το χυδαίο, με αυτό το οποίο είναι. Για πιο ατιμέλητο, ίσως. Είναι... Πιο... Ναι, γιατί είναι πιο οικείο. Ναι. Είναι πιο οικείο. Όπως αρέσει μια κοπέλα. Ζευγάρι, ή αντίστοιχα προφανώς από κοπέλα σε άντρα, μην το λέμε συνεχώς. Προφανώς, ή οτιδήποτε. Ναι. Άντρα και οτιδήποτε. Ναι. Σου αρέσει το αντικείμενο του πόθους σου, το ερωτικό αντικείμενο. Αντικείμενο προφανώς το λέω με τη φροηδική έννοια του όρου, γιατί μην παρεξηγούμαστε, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Ακριβώς. Ότι θες να το κατσιάσεις. Ναι. Θες να λιώσει η μάσκαρα. Θες να ταραχθεί η περσόνα που δημιουργεί προς τα έξω. Γιατί αυτό είναι δικό σου πια. Και εσύ ανήκεις σε αυτόν. Και αυτός ανήκει σε σένα. Αυτό πράγμα με το πόδι μπορούμε να το συνδέσουμε πολύ εύκολα. Ότι το πόδι κάτι το οποίο δεν αγγίζεται το πόδι. Το χέρι αγγίζεται. Δεν τι κάνεις, καλά, είσαι, πας το χέρι. Το πόδι δεν αγγίζεται. Για να αγγιθεί το πόδι σημαίνει ότι υπάρχει μια τρυφερότητα. Υπάρχει κάτι το οποίο. Κάποιο συμφωνημένο υπονοούμενο. Να σου πω κάτι σε αυτό. Μου έδωσες τώρα μια. Μερικές φορές τα ζευγάρια που κοιμούνται στο ίδιο κρεβάτι, η ένδειξη οικειότητας μπορεί να είναι ότι ενώ γυρίζεις πλευρό, αγκαλιάζεις το πόδι γυρίζοντας. Δηλαδή,
ενώ γυρίζεις την πλάτη σου προς τον άλλον, παρόλα αυτά τον κρατάς από το πόδι, τρυφερά. Σωστό. Που δείχνει ότι η συντροφικότητα και η τρυφερότητα της στιγμής του ενός προς τον άλλον είναι εκεί, παρούσα, παρά το γεγονός ότι έχεις γυρίσει πλάτη. Φοβερό αυτό. Ναι, ακουμπάνε οι πατούτσες. Φοβερό το που λες ότι δεν φαίνεται, αλλά είμαι εκεί. Ναι, ακριβώς. Δεν φαίνεται, αλλά είμαι εκεί. Ακριβώς. Και εκεί και σπάει ότι δεν είμαι εκεί συμβατικά, το πόδι σου ακουμπάω. Ακουμπάω το πόδι. Είναι μεγάλη οικειότητα Ακριβώς. αυτή. Ακριβώς. Γιατί το χέρι είναι λίγο διαφορετικό να το κρατήσεις ενώ κοιτάζεις, ας πούμε, η ταινία του Πέτερσον με τον που κοιμούνται στο κρεβάτι. Μπράβο. Και κοιτάνε και οι δύο, αλλά κρατιόνται από το χέρι. Είναι άλλο να τραβήξεις το πόδι μέσα στο δικό σου. Ακριβώς. Πολύ ωραία το που λες. Έτσι καταλαβαίνεις την αγάπη και την ενασχόληση του φετιχιστή, με άλλα λόγια τη μελέτη του πάνω στο αντικείμενό του, που λαμβάνει την όθησή του πάντοτε από τη λατρεία, με τον ίδιο τρόπο που ο φιλόσοφος φιλεί την σοφίαν και ο φιλόλογος είναι γνώστης του λόγου όντας αληθινός φίλος του, από την ικανότητά του να αποδίδει χαρακτηριστικά προσωπικότητας στα γυναικεία πέλματα. Μερικά παπουτσάκια μπορούν να χαρακτηριστούν πονηρά. Πατουσάκια, συγγνώμη. Να χαρακτηριστούν πονηρά. Άλλα παιχνιδιάρικα, παιδικά πατουσάκια. Άγρια ή απότομα. Πάντοτε η αφοσίωση προσδίδει ανθρωπιά. Αυτό τώρα με την ανθρωπιά είναι εντυπωσιακό πως καταλήγει σε αυτό. Η αφοσίωση προσδίδει την ανθρωπιά. Το φτάνει στο τέρμα δηλαδή. Ναι. Με κάθε τρόπο τέλος πάντων αντιλαμβανόμαστε πως το τσουβάλιασμα των ποδολατρών ως ανθρώπων που λατρεύουν γενικώς και αορίστως τα γυναικεία πόδια και που η θέα μιας οποιασδήποτε ξυπόλυτης γυναίκας κάνει να τους τρέχουν τα σάλια, είναι γκροτέσκο, ερμηνευτικά τεμπέλικο και αντιεπιστημονικό, ίσως να έχει και ως στόχο τη γελιοποίησή τους. Πάντως, ο κάθε ποδολάτρης έχει τις προσωπικές του προτιμήσεις που βασίζονται στο γούστο και σαφώς όλες οι πατούσες δεν αξίζουν το απόλυτο ενδιαφέρον και την επίμονη προσοχή του. Σίγουρα, όπως είδαμε παραπάνω, το βλέμμα του ποδολάτρη θα πέσει σε όλες όσες μπορεί να κατασπαράξει με τη ματιά του. Όμως αυτό είναι μονάχα η αρχή, ένα ορμέμφυτο αντανακλαστικό. Το χαρακτηριστικό του ποδολάτρη δεν είναι ότι βλέπει, αλλά ότι διακρίνει. Η ματιά του είναι κοφτερή και γνωρίζει να χωρίζει, να ξεχωρίζει, να κρίνει, να διαιρεί, να κατηγοριοποιεί και να κοσκινίζει. Δηλαδή, πώς ξεχωρίζει ο ποδολάτρης. Εκεί πια το βιβλίο έχει φτάσει στο να συνδέσει το φετίχ αυτό, που είναι η ποδολατρία, η οποία λέγεται ποδολαγνία και στο βιβλίο αυτό αποφεύγω αυτόν τον όρο και το ονομάζω ποδολατρία, γιατί πάλι για να φύγω από την λαγνία ως κάτι το οποίο μπορεί να θεωρηθεί χυδαίο και να πάμε στη λατρεία πια, δηλαδή να πάμε σε μια ιερότητα. Να το ξεχωρίσεις. Ναι. Και εκεί πια η ποδολατρία είναι μια αναλογία, είναι μια εικόνα η οποία αισθητικοποιεί ακριβώς τον έρωτα. Ότι δηλαδή όπως ακριβώς τον έρωτα διακρίνεις, βλέπεις πολλές υπάρξεις οι οποίες σε εγωιτεύουν, αλλά εσύ σε μία θα επικεντρωθείς, έτσι δεν είναι? Ναι. Έτσι λοιπόν πια η ποδολατρία οδηγείται στο να σημαίνει τον έρωτα, ότι ερωτεύεσαι μια πατούσα. Άρα ερωτεύεσαι έναν άνθρωπο, άρα ερωτεύεσαι όλον. Ακριβώς. Και αυτό το οποίο εσύ θα ξεχωρίσεις, θα προσκυνήσεις, θα σταχυολογήσεις. Εκεί ακριβώς μπαίνει το πόδι, δηλαδή πώς μπορείς να το ερωτευτείς. Εκεί πια είναι μια προσπάθεια να μην υπάρξει αυτός ο κατακαιρματισμός του έρωτα, της σεξουαλικής πράξης, της ειδονής, της κάβλας, με όλα αυτά. Υπάρχει ένα όλον, ένα-ένα. Αυτό που λέγει ο Βίλχελμ Ράιχ. Νομίζω ότι σκοπός είναι πια να συνδεθούν όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή θέλεις το ερωτικό σου τέρα να είναι και φίλος σου, θες να μπορείς να μιλάς μαζί του.
σε όλα αυτά τα πράγματα. Και εκεί μπαίνει η ανθρωπιά. Εκεί που λες ότι την αφοσίωση. Ότι η αφοσίωση, κάποιος περνάει από το δρόμο και φέρεται τρελός. Έτσι, μιλάει μόνος του. Άμα κάτσεις και τον ακούσεις την ιστορία του, δεν θα σου φανεί καθόλου τρελός. Σου φανεί ότι είναι ένας πονεμένος άνθρωπος, ο οποίος προσπαθεί κάπως να διοχετεύσει αλλού τον πόνο του, κάπως να διαφύγει του πόνου του. Αυτό μας πάει πάλι στο Πανελλήνιο, για παράδειγμα. Μπράβο, αυτό θα σου έλεγα. Ακριβώς, δηλαδή αυτό που είπα στην αρχή, δηλαδή, ότι πώς αυτοί οι λοξοί άνθρωποι που θα παίρνει έπαιξω εμβρόντιτος και έντρομος από το καφενείο αυτό, όταν μπεις μέσα, θα γίνεις φίλος τους, ξαφνικά αυτή η φιλία, αυτή η αγάπη θα οδηγήσει στην κατανόηση. Έτσι είναι. Όλα τα πράγματα. Πάλι. Είναι η κατανόηση της εξαίρεσης. Και για μένα η τέχνη, αν μπορούμε να το ορίσουμε έτσι εγκλειστικά, όπως είναι κάθε ορισμός, οφείλει να διευρύνει τα όρια της ευαισθησίας μας. Δηλαδή να μας δείξει ότι ακόμα και αυτό το οποίο θεωρείται άσχημο μπορεί να είναι ωραίο. Μπράβο. Να αλλάξει το βλέμμα, να αλλάξει την επαφή, την οπτική, την προοπτική των πραγμάτων. Αυτό είναι με αυτό το βιβλίο που συμβαίνει, πως ένας φετιχιστής, κάποιος ο οποίος αγαπάει το γυναικείο πέλμα, και υπάρχει βέβαια και μια άλλη έννοια, γιατί να είναι φετιχιστής ο ποδολάτρης και να μην είναι αυτό το οποίο του αρέσει το γυναικείο στήθος. Άρα είναι θέμα ποσοτικό. Είναι θέμα στατιστικό, έτσι. Το τι θεωρούμε είναι φετίχ. Και θέμα κωδίκων που Μπράβο. έχει μάθει η κοινωνία Ακριβώς. να ανταποκρίνεται. Ακριβώς, ένας κοινωνικός κώδικας. Μέχρι και από τις διαφημίσεις. Δεν προβάλλεται το πόδι φυσικά, το στήθος θα προβληθεί. Ακριβώς. Ή η γλουτή, ξέρω εγώ. Ακριβώς. Έτσι. Άρα μιλάμε για ένα κοινωνικό κατασκεύασμα για αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Το τι σημαίνει φετίχ. Ακριβώς. Και τι σημαίνει ακόμα χειρότερα ανομαλία. Φυσικά. Έτσι δεν είναι. Ναι, ναι. Αυτό το βιβλίο θέλει αυτά να τα απαρνηθεί. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Εσύ, επειδή ακριβώς θέλει να απαρνηθεί όλο αυτό και επειδή σε έχω ακούσει και στην παρουσίαση του βιβλίου στον Ιαννό, μίλησες για ένα νεοσυντηρητισμό που υπάρχει. Φυσικά. Και μάλιστα είπες ότι υπάρχει περισσότερο στους νέους ή όχι. Ναι. Γιατί το λες αυτό, δηλαδή, ας πούμε το δικό σου το βιβλίο πώς έχει αντιμετωπιστεί από ανθρώπους της ηλικίας σου ή νεότερους ή και με σαραντάριδες, ας το πούμε, και τι είναι αυτό που δεν βλέπουν ύποπτα οι μεγαλύτεροι, αν και οι μεγαλύτεροι θα έχουν ανάμεσά τους κάποιους που το βλέπει πάλι και αυτοί το βλέπουν ίσως λίγο χυδαίο, ξέρω εγώ. Ναι. Τι είναι αυτό που εσύ λες ότι σήμερα είναι απαγορευτικό, ας πούμε, με την έννοια του ότι είναι κάτι αποκρουστικό να παρουσιάζεται, ότι είναι κάτι ύποπτο από κάτω από όλο αυτό. Δηλαδή, εμείς τώρα παρουσιάζοντας το βιβλίο, κάνουμε μια ποιητική συζήτηση για μένα. Σωστό. Και εσύ είσαι ένας πράγματι ιδιαίτερα μορφωμένος άνθρωπος και δεν το λέω για τις περγαμηνές, φυσικά, το λέω για την καλλιέργεια. Έτσι. Δεν μπορεί κάποιος λοιπόν ακούγοντάς να θεωρήσει ότι εσύ όλη την ώρα να υποβιβάσει δηλαδή αυτό το οποίο γράφεις σε κάτι χυδαίο και κάτι μόνο που γράφτηκε για να προκαλέσει. Ένας όμως νεοσυντηρητισμός που λες ότι υπάρχει, πώς το βλέπει αυτό, δηλαδή γιατί το λες ότι υπάρχει ένας νεοσυντηρητισμός, πού το βλέπεις αλλού και αν το έχεις δει και για το βιβλίο σου. Αν κάποιος έχει κατηγορήσει, τι είναι αυτά που γράφεις, ας πούμε, τώρα για τα ποδαράκια. Φυσικά, θα σου πω. Πιστεύω ότι η πολιτική ορθότητα είναι και καλυμμένος νεοσυντηρητισμός, για παράδειγμα. Γιατί ξαφνικά αρχίζονται και συζητούνται πράγματα τα οποία ήταν προφανή παλιά. Προφανώς έχει και ένα καλό μέρος αυτό, έτσι εννοείται. Αλλά τώρα το να συζητάμε για το φλερτ ή να συζητάμε για το βλέμμα, το πόσο παραβιαστικό είναι να κοιτάζεις μια γυναίκα που περνάει μπροστά σου και να την θεωρείς όμορφη και να την κοιτάξεις. Και συζητάμε αν αυτό θεωρείται παραβιαστικό ή όχι και μήπως και ή λίγο κτλ. Αυτό για μένα είναι ένας τελείως τεράστιος συντηρητισμός που θα μπορούσε να οδηγήσει και στην μπούρκα, δηλαδή. Γιατί όχι. Αυτό για μένα είναι τελείως πουριτανικό πράγμα και δεν αφήνει τον έρωτα να δημιουργηθεί. Υπό την έννοια, όχι την κλισέ έννοια ότι δεν μπορούμε να φλερτάρουμε πια. Αυτά είναι βλακίες. Αυτά εντάξει, αυτά είναι πολύ κλισέ και δεν τα ασπάζομαι καν έτσι. Αλλά λογική ότι αυτό που είπες εσύ πριν λίγο, η υποψία και η καχυποψία εσωτερικεύεται στους ανθρώπους πάρα πολύ. Πολύ. Και αυτό το θεωρώ πάρα πολύ επικίνδυνο. Δηλαδή, γιατί να είναι παραβιαστικό να με δει μια γυναίκα και να της αρέσω ενδεχομένως και να με κοιτάξει έντονα.
ή εγώ μια γυναίκα, επειδή ο άντρας είναι πιο δυνατός από ότι είναι η γυναίκα, κατά γενική ομολογία, δεν σημαίνει ότι εγώ είμαι εν δυνάμει παραβιαστικός, άμα επειδή είμαι άντρας. Αυτά τα ζητήματα και είναι και πάρα πολύ δυσεπίλητα και πάρα πολύ έτσι, κάνουν τζιζ γενικότερα. Για μένα οδηγούνται σε αυτή την κατάσταση. Δηλαδή, το 1957 γράφει τη Λολίτα Ναμπόκοφ, έτσι. Που ξέρουμε όλοι τι είναι η Λολίτα. Το Ναμπόκοφ είναι ένας διαστραμμένος ήρωας. Δεν είναι ο Ναμπόκοφ που γράφει, ούτε το βιβλίο αυτό πρέπει να καταστραφεί επειδή περιγράφει κάποιον τέτοιον άνθρωπο. Ή ο ταξιτζής, ο οποίος είναι ένας δολοφόνος, ο οποίος σκοτώνει. Και μαύρους μάλιστα σκοτώνει, έτσι, και ρατσιστής. Δεν σημαίνει ότι είναι ο Σκορτσέζε ρατσιστής. Όχι ότι συνδέω τον ήρωα των Ποβελατρών με αυτά, γιατί ο ήρωας των Ποβελατρών δεν κάνει τίποτα παραβιαστικό. Κατά τη γνώμη μου δηλαδή, έτσι. Δεν είναι, ούτε έχει κάποιον λόγο παραβιαστικό, ούτε κάνει κάτι το οποίο υπερβαίνει τα εσκαμμένα. Αυτός ο συντηρητισμός οδηγεί ανθρώπους οι οποίοι είναι για μένα αγράμματοι, θα το πω ξεκάθαρα και δεν το θεωρώ καν ελιτίστικο, να δουν το βιβλίο, ότι υπάρχει το βιβλίο αυτό από ποδολάτρες και να γράψουν κάτι από τις εκδόσεις Πατάκη που γράφουν συνεχώς. Γράφουν. Βέβαια, γράφουν πού κατέληξε η εκδόση Πατάκη, ο Ανώμαλος εκδόθηκε, ο Πατουσάκης εκδόθηκε, είναι δυνατόν και άλλοι κατεβαίνουν την ψυχή τους και άλλοι τιμούν το λόγο και αυτός είναι ανώμαλος. Αυτοί βέβαια δεν έχουν διαβάσει το βιβλίο φυσικά. Και δεν ξέρω αν θα μπορούσαν να καταλάβουν το βιβλίο που διαβάσουν κιόλας. Δεν ξέρω να καταλαβαίνουν και τις λέξεις του βιβλίου. Είναι τελείως άνθρωποι. Αλλά αυτά τα κομπλεξικά σχόλια ήρθαν μόνο από άντρες. Αυτό μου έκανε τρελή εντύπωση και με χαροποίησε ιδιαίτερως. Δηλαδή, πολλές γυναίκες μίλησαν για το βιβλίο πάρα πολύ γλυκά, πολύ τρυφερά και δεν μπορεί να με πιστέψει κάποιος να το πω, αλλά καμία γυναίκα ποτέ δεν παραπονέθηκε για το βιβλίο. Ίσα-ίσα αισθάνθηκε ότι υμνείται στο βιβλίο αυτό. Το βιβλίο αυτό για μένα υμνεί τη γυναίκα. Υμνεί τη γυναίκα με τον τρόπο που την υμνούν οι αρχαίες Ελληνίδες κόρες, με τον τρόπο που την υμνεί η αρχαιοελληνική ακομπλεξάριστη τέχνη. Όχι σε αξία, καταλαβαίνετε τι θέλω να σου πω. Αυτός ο ύμνος λοιπόν στις γυναίκες άρεσε πάρα πολύ. Αισθανθήκαν δηλαδή ότι ένα μέλος του σώματός τους, το οποίο θα μπορούσε να είναι και να ντρέπονται γι' αυτό, ξαφνικά αυτό εκτιμήθηκε. Δηλαδή αυτό για μένα είναι άκρως φεμινιστικό. Γιατί πολλές γυναίκες μπορεί να θεωρούν το πολύ τους άσχημα, ή μπορεί να τα κρύβουν, ή μπορεί να μην τους αρέσουν. Και ένιωσαν ότι κάποιος παρατήρει κάτι το οποίο μπορεί να είναι απεχθές κατά τον άλλον. Αυτό για μένα ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Τα κομπλεξικά σχόλια ήρθαν από άντρες. Αυτό για μένα είναι φοβερό πράγμα. Σημαίνει πολλά πράγματα για μένα. Εντάξει, το θέμα του φύλου είναι ένα πολιτικό ζήτημα. Ναι. Πάντα ήταν πολιτικό. Και έχει στηριχθεί σαφέστατα στο ότι την ιστορία, όπως λέει και η Βιρτζίνια Γούλφ, την έχουν γράψει άντρες, δεν την έχουν γράψει γυναίκες. Ναι. Και άρα οπωσδήποτε θα θέλανε να παραμείνει κάτι έτσι. Δηλαδή, εγώ καταλαβαίνω την απελευθερωτική ματιά που βλέπεις, την παραδοχή του να παρατηρείς τα πόδια, όχι γιατί και οι άλλοι τα παρατηρούν, μην νομίζεις, και κάποιοι άλλοι μπορεί να τα παρατηρούν. Απλά όντως εκεί επισέρχεται ένα είδος συντηρητισμού, το οποίο δεν μπορεί να δει εκεί την τέχνη, αλλά βλέπει το κατεστημένο από την άποψη αυτού του πολιτικού που λέγαμε, του διαχωρισμού του φύλου. Το βλέπει ως προσβολή για τα ήθη και τα έθιμα. Αυτό δεν είναι νεοσυντηρητισμός, τι είναι? Ναι, είναι. Δηλαδή, είναι αλήθεια. Δεν μπορείς να γράφεις για αυτά τα πράγματα σοβαρά. Δηλαδή η ιστορία της λογοτεχνίας τι μας έμαθε? Ότι μπορείς να γράψεις για τα πάντα. Ακριβώς. Όταν ο Μποντλέρ γράφει για τους χειρότερους της κοινωνίας, για τα απόνερα της κοινωνίας, για τα απόμερα της κοινωνίας. Μα αυτό είναι η τέχνη. Ακριβώς. Είναι μια απελευθέρωση να γράφεις αυτά που δεν τολμάνε όλοι οι άλλοι να κάνουν. Ακριβώς. Άμα γράψεις ένα ρομάντζο, δεν σου πει κανείς τίποτα, γιατί το έχουν μάθει. Γιατί η τέχνη δυστυχώς θέλει μοίηση. Τι να κάνουμε? Το λέμε. Ναι, η τέχνη θέλει μοίηση. Και τόλμη ίσως. Εννοείται τόλμη, γιατί ποιος τολμάει να γράψει για τα κουσούρια του? Α πούμε ότι η Ποβελατρία είναι κουσούρι. Εντάξει, ας το πούμε ότι είναι κουσούρι. Ποιος τολμάει να γράψει για αυτά, να μιλήσει για αυτά στην κοινωνία μας? Ποιος είναι έτοιμος να ακούσει τον άλλον? Ο Παγιώργης γράφει για την αγοραφοβία του, για το ότι είναι πότης, γράφει για τη μέθη. Και αυτά θα μπορούσε κάποιος να πει ότι δεν γράφουμε για τα γράμματα. Ναι, και όμως πώς ταυτίζονται με αυτό? Ακριβώς. Γιατί εκεί είναι αυτό το οποίο, ότι ο καλλιτέχνης πρέπει να ρίχνει τις μάσκες. Δεν μπορεί να μένει στην περσόνα η οποία φέρεται. Δεν μπορεί να διαβάζω βιβλία για το πόσο γαμάτος είναι ο συγγραφέας. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Έχεις δίκιο. Εκεί
Αυτό. Και πιστεύω ότι η νέα γενιά, δυστυχώς, επειδή εγώ τη θεωρώ πολύ πιο απέδευτη από την προηγούμενη. Ακούγομαι σαν γέρος, ναι. αλλά το θεωρώ πολύ αυτό. Ναι. Ακούγομαι σαν γέρος, αλλά αυτή είναι η άποψή μου τώρα. Τι να κάνουμε. Είναι πιο εύκολο να πέσει σε αυτή την παγίδα. Ειδικά με έναν ιντριγκαδόρικο τίτλο όπως είναι οι Ποδολάτρες, έτσι. Που είναι άλλο αυτό που νομίζει ο καθένας θα διαβάσει και άλλο αυτό θα διαβάσει. Αλλά δεν θα το διαβάσει, θα κρίνει. Θα κρίνει από την ταμπέλα, το τίτλο. Ακριβώς. Υπάρχει ένα βιβλίο του Τζουνιτσίρο Τανιζάκη, ο οποίος έχει γράψει και το βιβλίο Εγκόμιο της Σκιάς. Φυσικά, το Πόβι της Φουμίκολες. Ναι. Που είναι ένα αριστούργημα. Ακριβώς. Που γράφτηκε το 1000. Δεν ξέρω πότε γράφτηκε, ξέρεις πότε γράφτηκε, το έχει σημειώσει κάπου. Δεν το έχω σημειώσει, όχι. Γράφτηκε σίγουρα τον προηγούμενο αιώνα. Ναι. Και σήμερα η καταγραφή μπορεί να δημιουργήσουν οι Ποδολάτρες και να μην δημιουργούσε καταγραφή ο Τανιζάκη το 60 που έγραψε το βιβλίο αυτό. Αυτό για μένα δείχνει ότι η κοινωνία πάει πολύ πιο συντηρητικά από ό,τι ήταν πριν. Και πολιτικά. Δηλαδή βλέπω ότι ο γνωστή μου στην ηλικία μου είναι πολύ πιο μικροαστή από ό,τι ήταν παλιά. Έχεις δίκιο. Δυστυχώς το έχω παρατηρήσει κι εγώ. Έτσι δεν είναι. Και δεν είναι και το ότι καλύτερο. Ειδικά η τέχνη, έτσι. Ειδικά η τέχνη που θεωρείται πια χόμπι. Το χόμπι σου είναι εντάξει, χόμπι είναι αυτό. Παίρνεις μια δουλειά και θα κάνεις το χόμπι σου. Ναι. Δηλαδή υπάρχει μια ιδεολογικοποίηση της εργασίας, ότι η εργασία πρέπει να εργαζόμαστε 9 με 5 γιατί έτσι θα είμαστε χρήσιμα μέλη της κοινωνίας. Δεν το λένε έτσι, αλλά αυτό το κάτω μέρος που παλιά δεν υπήρχε. Νομίζω εγώ. Άρα ο ρόλος της τέχνης είναι να μας κάνει, όπως το είπες, πιο ευαίσθητους. Ναι. Και να αποκαλύπτει πράγματα, να αποκαλύπτει αυτές τις μάσκες με τις οποίες κυκλοφορούμε καθημερινά για να επιβιώσουμε. Και αυτό μπορεί να είναι σήμερα το πόδι για σένα. Ακριβώς, αποκαλύπτοντας και γράφοντας ποιητικά για μένα σε αυτό το βιβλίο. Ναι. Εντελώς ποιητικά, δηλαδή και εγώ θα σταματούσα σε μια τέτοια ιστορία που αφορά μόνο μια, πώς να το πούμε, ένα ξεγύμνομα μόνο για να ερεθίσει. Δεν είναι αυτό. Βέβαια. Δεν είναι αυτό. Θα ήταν ένα βιβλίο αποτυχημένο που θα μπορούσε να γίνει cult, αλλά δεν θα είχε κάποια λογοτεχνική αξίωση. Θα μπορούσε να είναι ένα βιβλίο που είναι μόνο, που ας πούμε είναι σε ένα τομέα. Ακριβώς. Ενώ το βιβλίο αυτό δεν μπορεί να ανήκει σε κάτι σαν τομέα. Ναι. Που καταλαβαίνεις. Εμένα αυτό με εγωτεύει πάρα πολύ. Ένα βιβλίο να έχει πολλά νήματα. Ναι. Γιατί ποτέ δεν απαρνιέμαι το βιβλίο αυτό. Μιλάει για ένα ερωτικό φαινόμενο, το οποίο είναι το φετίχ. Ναι. Αλλά το θέμα είναι να το πας αλλού. Αν δεν το πας αλλού, θα μείνεις. Εσύ το πήγες αλλού. Εγώ το έχω διαβάσει το βιβλίο και έτσι το προσέλαβα. Αλλιώς σου λέω, δεν θα είχα σταθεί, ας πούμε, στο βιβλίο. Χαίρομαι πάρα πολύ. Το έχεις ανοίξει σε πάρα πολλά πράγματα και εμένα μου έχεις δώσει και πολλές αφορμές και με τις περιγραφές που κάνεις. Λέει εδώ κάπου σε κάποια στιγμή, το πέδιλο χρωστά το όνομά του στον δεσμό εκείνο μεταξύ του μεγάλου και του δεύτερου δακτύλου και είναι αυτό που οι ανελλήνιστοι το ονομάζουν σαγιονάρα ή το οποιοδήποτε άλλο δέσιμο πιάνει πάνω στο πέλμα. Τα ευτελέστατα λοιπόν πέδιλα είναι πιο αγαπητά από τα ακριβότερα και ομορφότερα υποδήματα, γιατί αφήνουν να βγουν σχεδόν ολόγυμνα στο φως τα υπέροχα γυναικεία πατουσάκια και είναι ευγνώμων κανείς σε εκείνα που από όποιο φτηνιάρικο υλικό κι αν είναι φτιαγμένα επιτρέπουν μια τέτοια μεγαλειώδη εμφάνιση, δωρίζοντας θεία δώρα στα λέμαργα βλέμματα των ποδολατρών. Ίσως και η ευτέλεια κάποιων υποδημάτων να είναι λοιπόν μια ευγενική αισθητική οπισθοχώρηση μπροστά στην απόλυτη αυτή ομορφιά των πελμάτων που επιθυμούν να αναδείξουν μια υποχώρηση ώστε να αποκλείσουν το ενδεχόμενο να τραβήξουν την προσοχή από εκείνα. Εν τέλει μια υπόκλιση απόλυτου θαυμασμού. Σχεδόν όπως η απόλυτη ασχήμια του χώρου αφετηρίας των κτέλ στον Κηφισό επιτείνει την ομορφιά του τόπου στον οποίο τελικά σε αφήνουν. Για εξήγησέ μου λίγο αυτό το κομμάτι. Για πες μου λίγο πώς η ασχήμια που λέμε,
πώς η ταπεινότητα, πώς κάτι φθαρμένο, πώς κάτι το οποίο κανείς δεν του δίνει σημασία, που μπορεί να είναι ένα παπουτσάκι, που μπορεί να είναι ένας τόπος, μπορεί να αναδείξει μια γλυκύτητα, Ναι. μια συμπόνια μερικές φορές, να το πω και έτσι, μια ανθρώπινη κατανόηση. Γιατί έτσι όπως το διάβασα εγώ, θα μπορούσε να είναι και τα παπούτσια μιας Ρωμά. Τα παπούτσια, οι πατούσες ενός κοριτσιού που χορεύει. Ακριβώς. Ένα στιγμιότυπο. Αλλά αυτό όμως το στιγμιότυπο, ενώ στην καθημερινή ματιά θα πέρναγε σαν κάτι που θα ήθελες να το παρακάμψεις για να πας στη δουλειά σου, εσύ στέκεσαι στο συμβολισμό της ομορφιάς που αναδύει και ξαφνικά η ζωή γίνεται καλύτερη, δηλαδή να πούμε και αυτό. Πρώτα απ' όλα έχεις επιλέξει υπέροχα κομμάτια του βιβλίου για τη συζήτηση που κάνουμε. Δηλαδή, αυτά που λες είναι υπέροχο και με τιμάς πάρα πολύ και με συγκινείς. Ευχαριστώ πολύ, Σπύρο. Αυτό που λες, αυτό το είχε πει ένας φίλος μου, ο οποίος είναι λεξιπλάστης και τρελάρας με την καλή έννοια. Ότι, Ναι. ότι είναι τόσο άσχημα που είναι τα κτέλ στον Κηφισό. Είναι πάρα πολύ άσχημα. Είναι πολύ άσχημα είναι. Και αυτό εντείνει το πόσο τελικά όμορφο θα είναι ο προορισμός σου. Αν πηγαίνεις στην Κεφαλονιά, για παράδειγμα, το κτέλ. Αυτή λοιπόν η αντίφαση μεταξύ όμορφου και άσχημου. Εκεί είναι και το πέδιλο, το οποίο είναι κάτι το οποίο είναι ευτελές, είναι πιο όμορφο από ότι είναι μια πολύ ακριβή μπότα. Γιατί η μπότα αποκρύπτει το πόδι, ενώ ο ποδηλάτης επιθυμεί την απόλυτη γύμνια. Όσο το διαβάζεις αυτό, και εγώ τώρα τα σκέφτομαι όλα αυτά, πάλι λειτουργεί αυτό το μοτίβο της ανατίμησης, ότι ανατιμάται αυτό το οποίο θεωρούταν χαμερπές, άσχημο δηλαδή. Οπότε πάλι μιλάμε για την διεύρυνση της ευαισθησίας μας μέσω της τέχνης, ότι αυτό το οποίο θεωρούμε άσχημο τελικά είναι όμορφο. Πάλι μιλάμε για ένα καθεστώς εξαιρέσεως, δηλαδή. Αυτό το ζήτημα είναι όπως είναι μια αντεστραμμένη μπουκαμβίλια. Η μπουκαμβίλια ως λουλούδι, το λουλούδι του δεν είναι τα πέταλα που έχει, που είναι κόκκινα. Το λουλούδι, το άνθος, είναι το μικρό λευκό λουλουδάκι μέσα τους. Οι φύλακες είναι πιο εντυπωσιακοί από αυτό το οποίο φυλάτουνε. Αυτό μου θυμίζει ακριβώς τις πατούσες στο βιβλίο αυτό, σε αυτό το συγκείμενο του βιβλίου, ότι είναι πολύ πιο όμορφες από οτιδήποτε ακριβώς στολίδι υπάρχει. Και εκεί υπάρχει και μια κριτική στα κούνια, για παράδειγμα, τα οποία θεωρούνται σεξι. Αυτά θεωρούνται σεξι, τα κούνια. Τα κούνια όμως παραποιούν, παραμορφώνουν και μάλιστα εν τέλει πληγώνουν το γυναικείο πόδι, από ό,τι ξέρω από φίλες μου, γιατί του δίνουν μια πολύ αφύσικη στάση. Οπότε πάμε σε έναν ανθρωπισμό της φυσικότητας με έναν τρόπο, της γύμνιας, δηλαδή, του ξεγυμνώματος, και μάλιστα υπάρχει και ένας λίβελος εναντίον του μπαλέτου, το οποίο μπαλέτο είναι ένας χώρος αυταρχικός, όπως γράφει το βιβλίο, και φασιστικός, γιατί καταστρέφει το γυναικείο πόδι με τις ξύλινες όλες των κουνιών που υπάρχουν και δημιουργούν αυτό το τεπουά που λέγονται, που πώς στεριζόνται στο μεγάλο τους δάχτυλο. Αυτό που λες, και πώς καταστρέφουν το άμα πόδι. δεις τα πόδια των χορευτών, είναι φρίκι. Αυτή λοιπόν η βία απέναντι στο σώμα, το οποίο σώμα νομίζω στο βιβλίο τελικά ορίζεται ως κάτι ιερό. Είναι κάτι ιερό. Νομίζω ναι. Σου είπα από την αρχή της συζήτησης ότι είναι μία αφορμή για να εξυμνήσει και το ανθρώπινο σώμα, αλλά και την ανθρώπινη προσωπικότητα, όχι με την έννοια του χαρακτήρα, δεν εννοώ αυτό, αλλά της ύπαρξης. Ναι. Αυτής της εφήμερης ύπαρξης που έχουμε όλοι, που τελικά τα μικρά στιγμιότυπα είναι κάτι το οποίο διαφυλάτεται μεταξύ αυτών των σύγχρονων ανθρώπων, όπως είμαστε εσύ και εγώ που ζούμε και άλλοι που ζουνε. Δηλαδή, ό,τι λέμε τώρα, ό,τι έγραψες εδώ, ό,τι μένει σε ένα στιγμιότυπο που χαζεύεις ένα πόδι, μια πατούσα, ένα σανδάλι, ένα πέλμα, ένα βήμα, είναι εφήμερο, αλλά είναι και κάτι μοναδικό. Γιατί αυτό δεν θα διαιωνιστεί απαραίτητα. Ακριβώς. Αλλά θα συγκρατηθεί σαν μια όμορφη συνάντηση, σαν μια όμορφη εικόνα.
Δεν έχει σημασία δηλαδή το κάθε μέρα. Αυτό που λες είναι πλούρο, ακριβώς. Δηλαδή, αυτό που λέμε το παρόν είναι κάτι το οποίο διαρκεί και μέχρι Ακριβώς. να το πεις έχει φύγει. Αυτό. Το παρόν Αυτό. είναι μία πραγματικότητα που ισχύει για το τίποτα ανάμεσα σε δύο τίποτα. Ακριβώς. Δηλαδή το μέλλον ακόμα δεν έχει υπάρξει και το παρελθόν έχει πεθάνει. Ακριβώς. Αυτή η συγκράτηση του παρόντος που είναι σαν να πιάνεις άμμο και να σου φεύγει από τα δάχτυλα είναι για μένα όλη η ύπαρξη. Και αυτό που λέμε πόσο διαρκεί μια στιγμή. Δεν ξέρουμε. Ακριβώς. Η στιγμή δεν είναι δευτερόλεπτο. Ακριβώς. Η στιγμή είναι μια μεταφυσική σχεδόν έννοια που δεν ξέρουμε πόσο διαρκεί. Αυτή είναι και η γοητεία όλη. Εκεί είναι ο μύθος. Όταν το άχρονο είναι ο μύθος. Αυτό το οποίο δεν μπορεί να ποσοτικοποιηθεί όπως είναι η στιγμή. Ακριβώς. Αυτή είναι η σύνδεση. Π.χ. με ένα ποδαράκι το οποίο φεύγει από το μετρό, φεύγει από την αποβάθρα του μετρό και το βρίσκεις λίγο εκεί που σηκώνεται η φτέρνα από το πέβλο και το αποχωρίζεται πριν φύγει και σίγουρα δεν θα το ξαναδείς ποτέ. Ακριβώς. Ποτέ. Αυτό είναι. Το ποτέ είναι πολύ άγρια λέξη. Αλλά το είδες εκείνη τη στιγμή. Εκεί είναι το καθήκον εισαγωγικά του βλέμματος για μένα, όχι μόνο του καλλιτεχνικού, του ευαίσθητου βλέμματος του ανθρώπου, να συγκρατήσει αυτό το οποίο αξίζει να συγκρατηθεί. Αυτά τα χαμένα τιμαλφή. Αυτό είναι για μένα το βασικό. Όταν το πέλμα αποχωρίζεται το έδαφος, είναι μια εντελώς διαφορετική ιστορία. Από τη φτέρνα έως τα δάχτυλα γίνεσαι μάρτυρας μιας ξέφρενης πορείας. Το περίγραμμα ανεβαίνει από τα πίσω προς τα πάνω, σαν μια ανάποδη τσουλήθρα, για να ξαναπέσει για λίγο, ώσπου να ξανασηκωθεί στην αρχή των δακτύλων. Μπορεί ακόμα να διακρίνεις μια υποψία του κάτω μέρους του ποδιού, που αρχίζει και τούτο να εμφανίζεται δειλά-δειλά, ενώ σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να καταφέρεις να θαυμάσεις και ένα πολύ μεγάλο μέρος του, αν η κοπέλα γυρίσει το πατουσάκι της δεξιά ή αριστερά. Εδώ τώρα θα σου πω ότι είσαι και ζωγράφος, είσαι και χαράκτης. Δηλαδή όλο αυτό που διάβασα τώρα θα μπορούσε να είναι ένα σχεδιάκι σου. Δηλαδή αν παρεξηγείσαι για τον τίτλο, κάποιος θα έπρεπε να δει μέσα τα σχέδια και εκεί να δει γιατί αυτή η λεπτομέρεια, γιατί αυτή η αιμονή. Έτσι, που στην τέχνη αν δεν έχεις αιμονή, δεν γίνεται. Αυτό το κατάλαβα και εγώ πολύ πιο μετά, γιατί, δηλαδή μερικές φορές με έχουν κατηγορήσει φίλοι μου για αιμονή στον έρωτα, ας πούμε, για παράδειγμα, ή για αιμονή σε κάτι το οποίο θέλω να λύσω. Ένα είδος παρατήρησης στα όρια της κατασκοπίας μερικές φορές. Αυτή η αιμονή λοιπόν, αυτή η παρακολούθηση, αυτή πώς να το πω, αυτό που δεν μπορείς να ξεφύγεις με κάποιο τρόπο, κατηγορείται, ενώ στην πραγματικότητα τι είναι η αιμονή. Θα σου πω εγώ τι σκέφτομαι και μπορείς να πεις και εσύ. Είναι το εργαλείο, για τη λογοτεχνία είναι το μολύβι και το τετράδιο. Δηλαδή αν δεν έχεις αιμονή σε κάτι, αν δεν σε απασχολεί από το πρωί ως το βράδυ, στο πανεπιστήμιο μας απασχολούσαν τα διδακτορικά, ας πούμε. Δηλαδή από το πρωί στο βράδυ σκεφτόσουν μόνο το διδακτορικό για να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις. Και ακόμα και στις συζητήσεις μέσα, η αιμονή αυτή, η ανταλλαγή που θα γινόταν στη συζήτηση, θα περιστρέφεται γύρω από το ίδιο ακριβώς θέμα, από το γνωστικό αντικείμενο, ας πούμε. Πώς λοιπόν να μην έχει κάποιος μία αιμονή όταν θέλει να γράψει και πώς αυτή η αιμονή να μην γεννήσει. Να μην γεννήσει και άλλες παραγράφους και άλλες παραμέτρους και άλλες σελίδες και άλλες παρατηρήσεις. Ακόμα και σήμερα αυτό το βιβλίο που εύχομαι από καρδιάς να έχει επιτυχία και διάβασμα κυρίως, όχι επιτυχία με την έννοια της πώλησης μόνο, εντάξει, και αυτό καλό θα ήταν, έχει προκύψει εξαιτίας της αιμονής. Αν δεν υπήρχε η αιμονή,
θα υπήρχε μια σαβουροκατάσταση, να το πούμε έτσι. Ακριβώς. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Και το βιβλίο μιλάει πολύ για την αιμονή. Δεν μίλησαμε για αυτή τη λέξη, που είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Φυσικά το βιβλίο μιλάει για την αιμονή, η οποία είναι το γυναικείο πόδι. Γιατί είναι η αιμονή στο κεφάλι του ποδολάτρου, ο οποίος πάντοτε είναι και κατάσκοπος. Είναι η βουνοβλεψία, εισαγωγικά. Είναι αυτός ο οποίος κοιτάζει, είναι αυτός ο οποίος είναι αχόρταγος. Αυτή η αιμονή είναι απαραίτητη προφανώς για την τέχνη και για τη ζωή όμως. Και ο έρωτας είναι μια αιμονή. Ο έρωτας είναι μια αιμονή. Είναι μια εξειδανίκευση του άλλου, είναι μια εξειδανικευμένη αιμονή. Έχεις έμονη ιδέα να δεις τον άλλον. Έτσι. Κάτι που εμένει, μια εμένεια. Νομίζω ότι η αιμονή κατηγορείται από την πλειοψηφία επειδή σε κάνει μη λειτουργικό. Γιατί έχουμε αυτή την τάση να πρέπει να είμαστε όλοι λειτουργικοί, να είμαστε όλοι αξιότιμα μέλη της κοινωνίας. Δηλαδή, πάλι βλέπω έναν συντηρητισμό σε αυτό το ζητούμενο. Τα παιδιά είναι αιμονικά. Γιατί τα παιδιά να δουν την ίδια ταινία ξανά και ξανά και ξανά. Θέλουν να ακούσουν το ίδιο παραμύθι ξανά και ξανά και ξανά. Μην ξεχνάς ότι το σχολείο στην πρώτη δημοτικού πρέπει να γράψεις ξανά και ξανά το να, το λα, το πα, για να μάθεις τα γράμματα. Σωστό. Και δεν τους νοιάζει βέβαια τα παιδιά τι θα γίνει στο τέλος του παραμυθιού, γιατί το ξέρουν ήδη. Άλλο συνέφερε. Είναι πολύ πιο μοντερνιστές τα παιδιά από ότι εμείς. Είναι avant-garde τα παιδιά. Δεν τους νοιάζει το τέλος του παραμυθιού, η πλοκή. Τους νοιάζει να το ακούσουν ξανά αυτή την αίσθηση. Μπράβο, τι ωραίο αυτό που λες. Έτσι νομίζω. Και η αιμονή που λες είναι ότι αυτό το έχει πει και αυτός ο φιλόσοφος, ο Σλάβο Ζίζεκ, Σλοβαίνος φιλόσοφος που έχει τρελό ενδιαφέρον, αιρετικός και πολύ ενδιαφέρον άνθρωπος, και σπουδαίος προφανώς, ότι αυτό το οποίο είναι το σημαντικό είναι όχι η ευτυχία στη ζωή, αλλά η αιμονή. Η αιμονή για κάτι, για ένα σκοπό. Αυτό σε κάνει ευτυχισμένο, ότι έχει σκοπό στη ζωή σου. Πάλι δηλαδή γυρνάμε στον μύθο. Πάλι γυρνάμε στο μύθο, υπό την έννοια ότι ο μύθος είναι το νόημα που δίνεις στη ζωή σου εσύ. Έχει ένα σκοπό στη ζωή σου. Δεν ζεις απλώς. Αυτό λέμε το ευζήν. Δεν ζεις απλώς. Δεν επιβιώνεις, αλλά έχεις ένα σκοπό στη ζωή σου. Αυτός ο σκοπός μπορεί να είναι τέχνη, αλλά η αιμονή είναι αυτή η κάβλα για τα πράγματα. Δεν γίνεται και χωρίς νεύρο δεν γίνεται τίποτα στη ζωή. Χωρίς ένα πάθος. Η αιμονή είναι το πάθος. Και όπως είπες πολύ σωστά, είναι το τετράδιο. Είναι η μίζα στη μηχανή η αιμονή. Σωστό. Και είναι και η ανάγκη. Δηλαδή, κάποιος είναι καλλιτέχνης, άμα μπορείς να μην γράψεις, μη γράψεις. Εγώ αυτό πιστεύω. Αν μπορείς να μην ζωγραφίσεις, μη ζωγραφίσεις. Δεν χρειάζεται. Άμα δεν σου βγαίνει από μέσα σου, με τα νύχια να το κάνεις δηλαδή, δεν το κάνεις καθόλου. Και όσον αφορά αυτό που διάβασες, το κομμάτι που διάβασες του βιβλίου, είναι μια εξαντλητική περιγραφή μιας πατούσας. Σε ένα σημείο, μάλιστα, η πατούσα περιγράφεται. Γράφω ότι η πατούσα δεν μπορεί να παρομοιαστεί με ένα κύκνο, το λεμόνος κύκνου, κάτι απαστράπτων κτλ. Γιατί η δύναμη της κυριολεξίας πάντα θα κυριαρχεί στο βλέμμα του ποδολάτρου, στο αιμονικό βλέμμα του ποδολάτρου. Εκεί είναι πια ότι όσο και να περιγράψεις ένα βελανίδι, οτιδήποτε, οι λέξεις δεν μπορείς ποτέ να το περικλείσεις όλο. Μπορείς ποτέ να περιγράψεις κάτι με λέξεις και να το τελειώσεις. Δεν υπάρχει τελική ανάλυση, δεν υπάρχει τελευταία ανάλυση. Πάντα υπάρχουν ερμηνείες και ανάλυση. Εκεί μπαίνει η ζωγραφική που λες πολύ σωστά. Ναι. Ότι όταν πια οι λέξεις στερεύουν, υπάρχει ζωγραφιά. Και εκεί ο καθένας βάζει τις δικές του λέξεις μέσα στην εικόνα. Είναι μια αντεστραμμένη λογοτεχνία δηλαδή. Δεν δημιουργείς εικόνα, βάζεις λέξεις στην εικόνα. Λες αυτό το πόδι είναι μακρύ, είναι άσχημο, είναι ωραίο. Έχει τονιστεί η ζωγραφιά. Γιατί έχει τονιστεί. Και πάλι μιλάμε για τον πουριτανισμό των τεχνών. Δηλαδή μπορείς να το ζωγραφίσεις, αλλά μην γράψεις και γι' αυτό όμως. Είπαμε, αυτό είναι κομβικό για μένα. Όπως λέγανε για τον κινηματογράφο, ότι εντάξει, μπορείς να ζωγραφίσεις ένα γυμνό, δεν μπορείς να το δείξεις όμως στον κινηματογράφο, είπαμε. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, η δυναμική των τεχνών. Έρχομαι από μία ταινία που ήταν η Ακρόπολη της Εύα Στεφανή, στην οποία η Ακρόπολη ήταν και μία πόρνη μαζί. Ήταν και μία διαστροφή της ιστορίας, γιατί πάνω της στηρίχθηκαν πολλές μεταβολές στο χώρο, πολλοί συμβολισμοί, πολλά πράγματα τα οποία δεν ήταν έτσι, στο χρόνο μέσα, αλλάζανε, αλλά που έπρεπε οπωσδήποτε αυτή να εκπληρώνει το συμβολικό κομμάτι μιας εθνικής και μιας ταυτότητας και ενός
μοντέλου τέλος πάντων, το οποίο θα εμπνέει και θα διαιωνίζει πράγματα τα οποία μέσα στον χρόνο δεν υπάρχουν πια. Και εκεί αποκαθήλωνε με κάποιο τρόπο, αλλά την ίδια ώρα έκλαιγε και γι' αυτό. Υπήρχε ένας κλαυσίγελος πάνω στην αποκαθήλωση. Αλλά αυτό θέλω να πω, ότι μερικές φορές προβοκάρει τα πράγματα η τέχνη, αν είναι η λέξη σωστή το προβοκάρω, αλλά το κάνει για να δείξει τι έχει υποστεί στο σώμα του ο καθένας, εννοώντας το συμβολικό μνημείο στη συγκεκριμένη περίπτωση, για να εκπληρώνει μέσα στην ιστορία συνεχώς έναν ρόλο. Το ίδιο δηλαδή πράγμα που αποφεύγουμε να πάμε παρακάτω. Δεν ξέρω τώρα, μου ήρθε συνειρμικά κάτι που είπες προηγουμένως και για την τέχνη, το πώς δηλαδή αυτό μπορεί να αποκαλύψει πράγματα τα οποία δεν παραδεχόμαστε. Βέβαια. Έτσι. Αυτός είναι ο ρόλος της. Όπως θα πούμε, ναι, ότι η επαφή δύο ανθρώπων δεν είναι για να κάνουν παιδιά, απαραίτητα. Μπράβο. Έτσι. Αυτό είναι. Για αιώνες δεν μιλάγαμε. Βεβαίως. Τι δημιουργεί τα παιδιά? Ο έρωτας δημιουργεί τα παιδιά, έτσι. Σωστό. Ο έρωτας, η ειδονή κτλ. Κάτι το οποίο μιλήσανε π.χ. οι αρχαίοι με τρόπο τελείως γυμνωμένο π.χ. Γι' αυτό που δεν μιλάς και φοβάσαι να μιλήσεις, εκεί για μένα είναι η τέχνη δηλαδή. Και στο πρώτο μου βιβλίο, η Νηστεροφωνία και άλλες ιστορίες, της εκδόσης Καστανιώτη, μίλάει για την ερωτική αιμονή. Δηλαδή μιλάει για το αντίστροφο του ανδρικού προτύπου, το οποίο προβάλλεται, το οποίο είναι ο σίγουρος άντρας, ο γαμάο άντρας. Ναι. Και ήταν πια ο άντρας ο οποίος είναι ευαίσθητος, ο άντρας ο οποίος κυριαρχείται από μια αιμονή, μια ζήλια και ένα σύμπλεγμα ότι δεν είναι αρκετός ή ότι θα είναι αρκετός, ότι θα χάσει τη γυναίκα του πόθου του. Πάλι υπήρχε αυτή η κατάσταση ότι οι μισοί θα λέγανε ότι αυτό το βιβλίο είναι ενός τρελού, ο ήρωας είναι ένας τρελός, και απ' την άλλη οι άντρες οι οποίοι λέγανε το πιάσες, αυτό είναι, το έχω νιώσει κι εγώ πάρα πολλές φορές. Δηλαδή έχει νιώσει ο άντρας μειονεκτικός, θες να πεις? Φυσικά, έχει νιώσει τρόμο ότι θα χάσει το κορίτσι του. Έχει νιώσει άγχος στο κορίτσι του μπροστά. Γιατί δεν είχε την... Επειδή ζήλευε, επειδή ένιωθε ότι θα τη χάσει. Ότι είναι λίγος. Ότι είναι λίγος. Γι' αυτό και ονομάστηκε μνηστεροφωνία. Κομικά πάλι υπήρχε αυτός ο κλαυσίγελος πάλι, ότι θέλει ότι κουράστηκαν να σκοτώνουν τους αγαπητικούς, όπως είναι η ταινία του Παναγιωτόπουλου δηλαδή. Ότι πάλι φαίνεται κάτι κρυμμένο. Γιατί υπάρχουν πρότυπα στην κοινωνία με αυτό που λέμε πατριαρχία, για παράδειγμα, το πώς πρέπει να είναι ένας άντρας. Πια υπάρχουν και βίντεο για το πώς πρέπει να υπάρχει ένας άντρας. Υπάρχουν βίντεο ηλιθίων οι οποίοι κάνουν και λένε 5 βήματα για το φλερτ, 5 βήματα για την ερωτική επαφή. Πώς θα μιλήσεις, πώς θα φανείς ότι βγάζεις πολλά λεφτά, πώς θα φανείς στην κοπέλα κυριαρχικός. Η γκόμενα το είπα επειδή αυτό κάνει που βάζει τις γυναίκες. Αυτό και αν κομπλεξάρει τους άνδρες. Οπότε ξαφνικά όταν μιλάς για τον αντίστροφο, δείχνει την άλλη οπτική. Για μένα αυτό το έκανε ο Woody Allen, για παράδειγμα. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό αυτό που έκανε ο Woody Allen. Ξαφνικά σε μια εποχή δύσκολη και σε μια εποχή που το αντρικό πρότυπο ήταν ακόμα πιο στιγνό και σκότωμα για τους άντρες, εμφάνισε τον ήρωά του, τον ευρωτικό Woody Allen. Αυτό είναι το πρώτο βιβλίο. Αυτό που ήθελα να σου πω όμως, σήμερα δεν υπάρχει όμως και μια ελευθερία στο θέμα του ότι μπορεί ένας άντρας να κλάψει, ας το πούμε για παράδειγμα, ή να του πει η κοπέλα του «λέγε ρε» και να πει τι είναι το πρόβλημα, ποιο είναι. Γιατί παλιά ο άντρας έμπαινε αμίλητος στο σπίτι, κάτι συνέβαινε στη δουλειά, αλλά δεν ήθελε να το μοιραστεί και καλά. Ενώ σήμερα του λες «έλα μίλα, έλα πες τα». Παρόλα αυτά, αυτή η εποχή είναι η πιο ενεργή στα θέματα της ψυχανάλυσης. Στα θέματα της... δηλαδή, πώς είναι δυνατόν αφού σήμερα μπορεί υποτίθεται ο άντρας να πει την αλήθεια του, να κλάψει στη γυναίκα του, να φανερωθεί ότι δεν τα κατάφερε σε κάτι, μιλάω για τους νέους άντρες, έτσι, πώς είναι δυνατόν σε αυτή την εποχή τα παιδιά να είναι από πολύ νωρίς με τον ψυχαναλυτή για να μπορέσουν να πάνε παραπέρα. Εσύ πώς το βλέπεις αυτό με την ψυχανάλυση σήμερα? Ναι, και αυτό είναι κάτι το οποίο είναι παράδοξο.
Όπως ζούμε σε μια κοινωνία όπου όλοι έχουν πτυχία και όλοι είναι πιο γράμματα από ποτέ, για μένα δηλαδή, έχει πέσει το επίπεδο, όλοι έχουν πτυχία. Παλιά δεν είχαν όλοι πτυχία. Βέβαια. Έτσι. Γι' αυτό κυβερνά η ημιμόρφωση σε όλα τα ζητήματα. Wikipedia, έχω διαβάσει, ο Νίτσε ήταν μηδενιστής. Ναι, δεν ήταν μηδενιστής ο Νίτσε, εσύ το έχει διαβάσει στο Wikipedia και νομίζω ότι είναι αυτό. Έτσι υπάρχει αυτό το παράδοξο, ότι παρότι αυτό που λες ισχύει με έναν τρόπο, ζούμε σε μια πολύ κωδικοποιημένη εποχή για μένα πια. Δηλαδή η εποχή της προσομοίωσης που λέει ο Μπροντιγιάρ πια είναι στα άκρα. Έτσι. Υπάρχει μια προσομοίωση. Υπάρχει μέσω του Instagram, για παράδειγμα, το πώς είναι ο ωραίος γκόμενος. Το πώς είναι η ωραία γκόμενα. Το πώς πρέπει να μιλήσει μια κοπέλα. Πια όλα είναι κωδικοποιημένα. Υπάρχει μια απόλυτη. Όταν, για παράδειγμα, υπάρχουν εφαρμογές, όπως λέει το Tinder, για παράδειγμα, το οποίο είναι το πώς θα βρεις ερωτικούς συντρόφους και μπορείς να βάλεις ένα φίλτρο αυτά ακριβώς που θέλεις. Θέλεις να είναι ψηλός, μελαχρινός, να ξέρει σουηδικά και να παίζει. Να ενδιαφέρεται για τα δικαιώματα, να πίνει, ξέρω εγώ, ή να καπνίζει. Να μην καπνίζει, να διαβάζει λίγο, αλλά όχι και πάρα πολύ. Ναι. Και επίσης η κοπέλα να είναι ξανθιά, να είναι ψηλή, να είναι έτσι. Αυτό βέβαια είναι συντηρητικά. Γιατί αυτά θεωρούνται απελευθέρωση. Αυτό είναι το αντίθετο της απελευθέρωσης. Δηλαδή, οι άνθρωποι για να γνωριστούν πρέπει να ανήκουν σε κάποιες υποομάδες. Δηλαδή, να είσαι ή κουλτουριάρης, με τη χειρότερη έννοια του όρου, ή πιο φασαίος, ή πιο. Ξέρεις. Πολύ σωστά τα λες. Εγώ έτσι νομίζω. Και αυτή η λογική της απόλυτης προσομοιώσεως και της κωδικοποίησης των πάντων οδηγεί στον απόλυτο συντηρητισμό. Και αυτό πάντα σε αυτές τις συζητήσεις είμαστε στο βιβλίο. Για μένα δεν έχουμε φύγει από το βιβλίο, υπό την έννοια ότι έτσι είναι και οι ποδολάτρες. Δεν μπορείς να μιλάς γιατί αντί να θες πράγματα φυσιολογικά από ένα κορίτσι να κοιτάς τα πόδια της, αυτό είναι πολύ, δείχνει ότι είσαι πολύ. Και αυτό το έχουμε ακούσει. Ανώμαλος, είπαμε. Είσαι ανώμαλος και επίσης είσαι γατάκι τώρα που σκύβεις να δεις τα πόδια της μιας γυναίκας. Δηλαδή δεν είσαι αρκετός. Πας στο χαμηλό. Πάλι. Παραδέχομαι πως ανατιμώ το βλέμμα του ποδολάτρη, υποστηρίζοντας πως η δική του ματιά είναι απείρως κοφτερότερη από τον άλλον, διεισδυτικότερη και περισσότερο έτοιμη να ανατιμήσει την εικόνα που βρίσκεται μπροστά της, ώστε να μπορέσει να εστιάσει σε ένα τέτοιο κατώτατο σημείο που ούτως ή άλλως απαιτεί ένα σκύψιμο του κεφαλιού προς το φαινομενικά ασήμαντο. Και οι βαρετές διαδικασίες που επιτελούμε όλοι καταναγκαστικά, τα κενά, σε εισαγωγικά, σημεία μέσα στη μέρα, αποθεώνονται. Ανάγλυφα επίσης καταδεικνύεται μία τέτοια ανατίμηση, καθώς το ίδιο ακριβώς το πόδι που πρωταγωνιστεί σε όλα εκείνα τα διάφορα και κουραστικά πηγενέλα είναι που θαυμάζεται. Εκείνο το χρηστικό που επομίζεται όλο το βάρος της διαδικαστικής κινήσεως είναι που προσκυνάται, και όταν το σημαντικότερο γρανάζι ενός πολύπλοκου και ανούσιου μηχανισμού κερδίζει τη συμπάθεια, κάτι αντιστέκεται στεναρά στην τυφλή ανουσιότητα της διαδικασίας. Ο ποδολάτρης στρέφεται γενναιόψυχα ενάντια σε κάθε τι διαδικαστικό. Μια του έξοδος είναι αληθινό άνοιγμα στον κόσμο. Κάθε του τυχερό βλέμμα του υπενθυμίζει να αναπνέει. Έχει πια αντανακλαστικά, μα εντελώς συνειδητά. Σε καιρούς που οι άνθρωποι επινοούν ολοένα και περισσότερο αφορμές για να μην βλέπουν στα αλήθεια γύρω τους και να κοιτούν μόνο εκτός πραγματικότητας σαν υπνοβάτης, εκείνος ρίχνεται με όλες του τις δυνάμεις στη θαυμαστή δίνη του κόσμου, στην εποχή της ποσοτικοποίησης και της απροσεκτικότητας, όπου το ολοκληρωτικό βίωμα εγκαταλείπεται και τεμαχίζεται σε μικροσκοπικά προκάτ και ανούσια κομματάκια κατασκευασμένα από ηλεκτρονικές και μη περισπάσεις. Εκείνος δεν μπορεί παρά να είναι παρόν και στους καιρούς της αναβολής είναι ενστικτωδώς βαλμένος στο τώρα.
η ματιά του ποδολάτρη σε μια εποχή που τείνει να ενοχοποιήσει το βλέμμα της ειδονής προς την ανθρώπινη ομορφιά, κρίνεται ουσιώδης. Η θέαση της ομορφιάς και η αγάπη για αυτήν αποτελεί το θεμέλιο της τέχνης και σε καιρούς απολύτως αντικαλλιτεχνικούς εκείνος δεν δύναται να ζήσει αλλιώς, παρά μόνο μέσα από την απρόσκοπτη προσήλωση σε αυτήν. Δηλαδή, καταπληκτικό αυτό το κομμάτι. Νομίζω ότι είναι ακριβώς αυτό που κουβεντιάζαμε. Ναι, αλλά θα κάνω μία ερώτηση φυσικά. μπιχτή που είχε πει ο Σουρούνης κάποτε σε μια συνομιλία που είχαμε στη Μυτιλήνη. Μήπως όλο αυτό έγινε, το πήγε στα άκρα για να δικαιολογήσεις ακριβώς αυτό που σου καταλογίζουν, ας πούμε, που εγώ δεν το έχω διαβάσει, εσύ το ανέφερες προηγουμένως, ότι τελικά είσαι ένας άνθρωπος που κάνει μάτι, ας πούμε. Δηλαδή, εγώ εδώ μέσα βλέπω τέχνη, βλέπω σαφέστατα, έχω διαβάσει βέβαια το βιβλίο, έτσι, αλλά μήπως πραγματικά το πήγες εντέχνος και ανεπαισθήτως στην άλλη άκρη μόνο και μόνο για να δικαιολογήσεις ένα πάθος σου. Τέτοια παιχνίδια και τερτύπια υπάρχουν πάντα στην τέχνη. Φυσικά. Εντάξει. Εννοείται. Ότι υπάρχουν αυτά τα τερτύπια, εννοώ. Αυτή η αντιστροφή προφανώς περιέχει και μια αλήθεια. Αυτό που συζητάγαμε πριν. Εκεί σε αυτό το κομμάτι, αυτό πήγα να πω μάλιστα, πολύ φυγής η παρατήρησή σου, είναι αυτό ότι εκεί πια ο ποδολάτρης γίνεται ήρωας. Δηλαδή, γίνεται ένας άγιος καλλιτέχνης και δοξολογείται με έναν τρόπο ότι είναι αυτός ο οποίος πάει τα δεσμά της ποσοτικοποίησης, της σύγχρονης κοινωνίας κτλ. Γίνεται ένας αντιήρωας ο οποίος γίνεται ήρωας. Φυσικά υπάρχει αυτό. Και φυσικά αυτό είναι εν τέλει στην λογική μιας υμνολογίας, η οποία είναι και στη γυναίκα και στον ποδολάτρη. Δεν γράφεις ποτέ κάτι για να πεις ότι είσαι εσύ ήρωας, φυσικά και όχι, αλλά όταν υπάρχει μια ζυγαριά, όταν γύρεις την πλάστιγκα προς μια μεριά, μπορεί να υπάρξει μια ισορροπία. Και αυτό χρειάζεται. Η τέχνη, όπως λέει και ο Μαγιακόφσκι, δεν είναι για να καθρεφτίζει, αλλά για να μεγενθύνει. Μήπως σου έδωσε μια αφορμή το ποδολάτρες για να γράψεις αυτό που έγραψες, απλά για να γράψεις, για να επεκταθείς, ναι, για να διεισδύσεις? Όχι, δεν μπορώ να το πω αυτό, γιατί όπως είπα δεν γράφω ποτέ με σχέδιο από πίσω, ναι, με σχεδιάγραμμα. Εγώ ξεκίνησα να γράφω για την ποδολατρία. Και με έναν τρόπο μου πήγε εκεί ο συνειρμός μου. Δηλαδή το βιβλίο αυτό δεν χωράει πάλι πίσω στο κεφάλι μου. Δηλαδή όταν γράφτηκε, έτσι γράφτηκε. Και το έχω δει και λίγες φορές, αφού το είχα δει και πολύ λίγες φορές ξανά. Αφού πάντα έτσι κάνω. Είμαι πρόχειρος και μου αρέσει να είμαι πρόχειρος. Δεν φαίνεται το πώς το γράφω, αλλά είμαι πάντα πρόχειρος υπό την έννοια ότι πιστεύω πάρα πολύ στην πρώτη ιδέα. Πιστεύω πολύ στο συνειρμό. Και ο εξομολογητικός λόγος που είπα στην αρχή, υπάρχει πάρα πολύ μέσα και ο συνειρμός, το πώς δημιουργεί κάποιες συνδέσεις οι οποίες δεν υπήρχαν πριν στο κεφάλι μου. Γιατί ναι, αλλά το βιβλίο γραφόταν από είχε γραφτεί μέσα από το 20, ναι, ας πούμε. Ναι. Ακριβώς. Αλλά έμεινε εκεί όμως. Μετά μου το έστειλα και βγήκε. Δηλαδή, θέλω να πω ότι αυτές οι συνδέσεις που συνέβησαν προέκυψαν μέσα από τον λόγο και μέσα από την αναγκαστική ενασχόληση με κάτι το οποίο γράφεις γι' αυτό. Εκεί όντως ο ποδολάτρης πια γίνεται ένα σύμβολο πια. Μπορούμε να πούμε ότι δεν δικαιολογώ. Δεν ηρωοποιώ κάτι το οποίο δεν είναι αντιηρωικό, αλλά το χρησιμοποιώ ως εφαλτήριο αυτό που λες. Ναι. Είναι πια ένα αρχέτυπο. Ναι, ναι. Και εκεί συνδέεται όλη αυτή η κουβέντα που κάνουμε μέχρι στιγμής, που είναι η αιμονή που είπα στην αρχή αυτή. Ότι το βλέπουμε το ποδολάτριο ως αιμονικό, σπάει την κακώς εννοούμενη λειτουργικότητα. Σπάει δηλαδή τα δεσμά της κανονικοποίησης, το πώς είναι οι κανονικοί άνθρωποι. Εκεί είναι πια που η απόλυτη αντιστροφή συμβαίνει στο βιβλίο. Όπως και μάλιστα υπάρχει μια κριτική π.χ. σε κάποια οποία υποφέρει ως σερβιτόρα. Δηλαδή το πόσο μια τόσο πολύ κουραστική και δύσκολη δουλειά που είναι, ο ποδολάτρης θα παρατηρήσει αυτό το οποίο καταπονείται περισσότερο, το οποίο είναι το πόδι. Αυτό το οποίο καταπονείται θα τιμηθεί όπως το αξίζει. Οπότε όλο αυτό το χωρίο είναι ακριβώς μια αντιστροφή και μια αγιοποίηση
με τον ίδιο τρόπο που αγιοποιήθηκαν και οι ήρωες στο Πανελλήνιον. Ότι οι ήρωες αυτοί οι οποίοι ήταν οι λοξοί θαμώνες ενός κακιστικού καφενείου, οι οποίοι ήταν στην παραμεθόριο της κοινωνίας, αυτοί που γίνονται άγιοι. Είναι άγιοι? Ναι και όχι. Δεν υπάρχουν άγιοι. Κανείς δεν είναι άγιος. Αλλά όταν αγιοποιείς κάτι το οποίο θεωρείται ως παρείας, τότε του δίνεις μια αξία που την αξίζει. Οπότε ναι, είναι άγιος, θα πω. Okay. Και θα ήθελα να κλείσουμε ρωτώντας αυτό που σε ρωτάνε εύγλωτα πολύ, σε σχέση με το ότι είσαι σκηνοθέτης, κινηματογραφιστής όπως θέλεις εσύ να λες. Νομίζω έτσι δεν είναι? Σκηνοθέτης, μια χαρά. Ναι, οκ. Χαράκτης, ζωγράφος, συγγραφέας. Προς τα πού νομίζεις ότι όλο αυτό, γιατί θα σε πάει, γιατί το λέω, γιατί ο ποδολάτρης εικονοκλαστικό πράγμα είναι, δηλαδή κακά τα ψέματα, δηλαδή θα μπορούσε να είναι εικαστικά όλα αυτά, όχι μόνο τα σχέδια που έχεις μέσα, δηλαδή και το εικαστικό να σε πάει στο κινηματογραφικό, έτσι. Τι είναι αυτό με την εικόνα που θα καταλήξεις, τι είναι αυτό, γιατί η γραφή σαφέστατα σε βοηθάει στο να κάνεις και εικόνα και εικόνα επίσης να κάνεις γραφή από ό,τι φάνηκε. Τι είναι αυτό που νομίζεις ότι σε θέλει εσένα περισσότερο? Πέρα από τους ποδολάτρες, πέρα από το Πανελλήνιο, πέρα από τη χαρακτική, και τι είναι αυτό που τελικά, ναι, θέλεις να είσαι αφοσιωμένος, ας πούμε, αν θέλεις. Ναι. Λένε ότι δεν χωράνε δύο καρπούζες στην ίδια μασχάλη. Αυτό υπάρχει και αυτό. Αλλά είχε πει ένα φίλος μου, γιατί να μην είναι μανταρίνια και να είναι καρπούζια. Έτσι. Θέλω να πω ότι η κάθε τέχνη με την οποία ασχολούμαι, η μία είναι η ζωγραφική, η άλλη είναι η κινηματογράφος, η κινηματοφάγος, όπως λέω, και η άλλη είναι η συγγραφή. Τις έχω στο κεφάλι μου κάπως αλλιώς. Δηλαδή, διαφορετικές η μία από την άλλη. Πολύ διαφορετικές. Εν τέλει δεν είναι. Εν τέλει, αυτά που μου λες μάλλον δεν είναι. Αλλά δεν το έχω καταλάβει εγώ. Δεν είναι συνειδητό αυτό. Δηλαδή, όντως στο βιβλίο υπάρχει μια κινηματογραφική θέαση, γιατί υπάρχουν κοντινά, υπάρχουν gros plan. Είναι μια συγγραφή από gros plan η ταινία. Ναι, το βιβλίο αυτό. Είναι gros plan. Ναι. Από την άλλη, είναι και πολύ αντικινηματογραφικό, γιατί δεν συμβαίνει τίποτα. Και σε μια ταινία σχεδόν υποχρεωτικά πρέπει να υπάρχει μια αφήγηση. Οπωσδήποτε. Στο βιβλίο αυτό δεν υπάρχει αφήγηση. Οπότε, υπό αυτή την έννοια είναι αντικινηματογραφικό και απ' την άλλη είναι κινηματογραφικό λόγω των εικόνων τις οποίες γεννάει το βιβλίο αυτό μέσα από gros plan, μέσα από κοντινά πλάνα σε πόδια, σε εκφράσεις, σε κορίτσια, σε μάτια, σε χέρια κτλ. Η γραφή είναι κάτι πολύ επίπονο για μένα, γιατί όπως είπα στην αρχή και κλείνουμε έτσι κυκλικά, γράφω για τον εαυτό μου. Και όταν γράφεις για τον εαυτό σου, είναι λίγο δύσκολο να αφοσιωθείς με τρόπο να κάτσεις να γράψεις κάτι που σε πονάει. Γιατί άμα δεν μου πονάει κάτι, δεν μπορώ να γράψω. Όχι ακριβώς υπό την έννοια ότι είναι θεραπευτική η γραφή, υπό την έννοια ότι έχεις πάρα πολύ χώρο μέσα σου, ο οποίος έχει καταληφθεί ήδη και πρέπει να έχεις υπερχειλήσει πια. Πρέπει να υπερχειλήσεις στο γραπτό αυτά που νιώθεις. Γιατί όταν πονάς, νιώθεις πράγματα. Αυτή είναι η ειδονή του πόνου για μένα. Η ψυχή σου, άμα δεν έχει ροκανιστεί, δεν μπορεί να καρπίσει παραπάνω. Όπως τα λουλούδια. Πρέπει να σπάσουν και να πέσουν οι πόροι στο έδαφος να φτιάξουν νέα λουλούδια. Έτσι είναι και ο πόνος για μένα. Και οι θλίψεις κτλ. Οπότε γράφω δύσκολα. Δηλαδή. Γράφω δύσκολα. Ζωγραφίζω πολύ εύκολα, γιατί η ζωγραφική δεν θέλει σκέψη. Για μένα. Δηλαδή, εγώ ζωγραφίζω χωρίς σκέψη. Ζωγραφίζω τελείως αυτόματα. Ενώ η γραφή πάντα περνάει, δεν θες από τη σκέψη. Εγώ, επειδή είμαι υπεραναλυτικός, προσπαθώ πολλές φορές να μην σκέφτομαι. Και η ζωγραφική με βοηθάει σε αυτό. Μένω στη ροή της γραμμής. Δηλαδή, είμαι αυτή η γραμμή εκείνη τη στιγμή. Ο κινηματογράφος όμως. Ακριβώς, θα σου πω. Από την άλλη, αυτή η υπερανάλυση π.χ. περνάει στο βιβλίο, γιατί είμαι εγώ. Το βιβλίο είναι ακραία υπεραναλυτικό βιβλίο, πιστεύω εγώ, γιατί αναλύει κάτι εξαντλητικά. Το οποίο είναι ένα γυναικείο πατουσάκι. Έτσι. Ο κινηματογράφος είναι μια άλλη ιστορία, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές μεσολαβήσεις μέσω των παραγωγών, μέσω των χρημάτων που χρειάζεσαι, των οικονομικών πόρων, της δουλειάς που χρειάζεσαι. Είναι κάτι το οποίο είναι διαφορετικό πάρα πολύ και πιο χρονοβόρο. Είναι πιο πολύ μεσητεμένο. Είναι πιο δύσκολα, λιγότερο αυθόρμητο, λιγότερο πηγαίο. Τα άλλα δεν είναι πιο πηγαία. Απλώς η ζωγραφική είναι πιο φυσική για μένα, μου βγαίνει πολύ πιο φυσικά. Το γράψιμο μου βγαίνει μέσα από μεγάλη πειθαρχία, ειδικά στην εποχή μας.
που και να διαβάσεις ακόμα θέλει πειθαρχία. Μεγαλύτερη πια με δει. Φυσικά. Ζούμε στην εποχή της απροσεκτικότητας. Και εκεί μπαίνει η αιμονή που είπες στην αρχή, ότι η αιμονή χρειάζεται για να σπάσεις αυτή την απροσεκτικότητα, αυτή την αδιαφορία δηλαδή. Το ενδιαφέρον δημιουργεί αυτή τη βίνη του κόσμου και χωρίς την αιμονή αυτή θα σου φύγει η πραγματικότητα από κοντά σου. Σπύρο, όλα αυτά που λες, τα πολύ σπάνια. Για μένα δηλαδή πραγματικά, εντάξει, με εντυπωσιάζει πάλι, θα πω το κοινότοπο που λένε όλοι περί της ηλικίας σου, έτσι. Ναι. Πόσο χρόνο μένεις μόνος? Γιατί εσύ έχεις ένα κομμάτι το οποίο είναι προς τα έξω και πολύ φιλικό, πολύ γενναιόδωρο, πολύ φιλόξενο και το έχω δει 2 φορές που έχω δει και όσες φορές έχουμε μιλήσει. Αλλά εγώ σκέφτομαι μάλλον, όχι κρίνω, ότι έχεις και ένα πολύ δικό σου εσωτερικό κομμάτι το οποίο αυτό χρειάζεται άσκηση για να μπορέσεις να τα κάνεις όλα αυτά. Είναι αλήθεια ότι μπορεί να έχεις μια μοναχικότητα την οποία επιδιώκεις για να μπορείς να καρπίσεις? Θα σου πω, θεωρώ τον εαυτό μου κοινωνικό, αλλά πλέον δημιουργώ ένα φρούριο, αλλά αυτό το φρούριο δεν είναι μόνο μοναχικότητας, αλλά είναι και φίλων. Δηλαδή, οι πέτρες είναι και φίλοι. Αλλά αυτοί οι φίλοι πια είναι άνθρωποι οι οποίοι φτιάχνουν μαζί πράγματα, οι οποίοι ο ένας κινητοποιεί τον άλλον να δημιουργεί πράγματα. Δηλαδή, έχω πολύ λιγότερη αντοχή πια στην ανουσιότητα από ό,τι παλιά. Αυτό. Και το να έχεις φίλους, και για μένα, όπως μας έλεγε και ο Φέρης, ο σκηνοθέτης που είχε μια φράση στη σχολή Σταυράκου που σπούδασα, οι κολοπαρέες δημιουργούν τον πολιτισμό. Έτσι είναι. Πολύ σωστά το είπε. Οπότε, μέσα στο φρούριό μου έχω παρέες με τις οι οποίοι βοηθάνε και τους βοηθάω να κάνουμε πράγματα μαζί. Συλλογικά, όπως κάνουμε την Αγκινάρα, όπως κάνουμε την εκπομπή τη Ληστρίδα, όπως κάνουμε και ένα δίσκο τώρα που θα βγάλουμε με στίχους μου και τραγούδια, που μελοποιεί ο φίλος μου ο Κοταρίδης, ο Γιώργος. Οπότε, ναι, αυτό το φρούριο χρειάζεται να υπάρχει για να είσαι καλλιτέχνης. Δηλαδή, όπως λέμε, με πορδές δεν γίνεται. Έτσι. Το λέω συχνά αυτό. Δηλαδή, υπό την έννοια ότι άμα δεν μείνεις με τον εαυτό σου, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Άμα είσαι όλη μέρα σκορπισμένος και διασκορπισμένος, δεν θα μπορέσει ποτέ να συνενώσεις τον εαυτό σου ώστε να δημιουργήσεις κάτι. Για να μιλήσεις για τον εαυτό σου. Έτσι. Αλλά πια αυτό δεν νομίζω ότι έχει στεναχώρια, η θλίψη, έχει συγκέντρωση. Γι' αυτό το ακριβώς πώς το λες, έχει συγκέντρωση και έχει μια μεγάλη ειδονή. Ναι, ότι δημιουργείται κάτι. Έχει. Μεγάλη ειδονή ότι βγάζεις κάτι από μέσα και το πετάς έξω. Και ποιο είναι το θέμα? Άμα δεν το πετάξεις έξω, δεν θα ξαναβγεί. Εγώ έτσι νομίζω. Θα μπαγετέψει. Άμα μπαγετέψει κάτι, δεν θα βγει, θα είναι πάρα πολύ άνοστο. Όταν μια ιδέα έρθει, πρέπει να την δημιουργήσεις. Οφείλεις δηλαδή απέναντι στην ιδέα. Οφείλεις όχι με την έννοια αυτή που λέγαμε πριν του κοινωνικού καταναγκασμού, αλλά οφείλεις να την προστατεύσεις και να την φροντίσεις έτσι ώστε να τη δεις και να φεύγει κιόλας, έτσι, γιατί και το βιβλίο τώρα έχει φύγει από σένα. Ναι. Δεν είναι πια εσύ. Δηλαδή, ακριβώς. Σίγουρα έχεις πάρει μια απόσταση, με την έννοια δηλαδή ότι αυτό είναι μόνο του. Ακριβώς. Φοβερό αυτό που λες. Είσαι πολύ συγκινητική, γιατί αυτά που μου λες βαδίζουν πάνω στα που θέλω να πω και πέρα από πάστας με προλαβαίνεις. Ναι, γιατί το βιβλίο αυτό πιθανώς σήμερα να μην το έγραφα. Γιατί? Όχι επειδή δεν μ' αρέσει, γιατί ήταν γέννημα εκείνης της ιστορικής στιγμής μου. Mm-hmm. Όπως ήταν και το προηγούμενο βιβλίο μου, όπως είναι και η ζωγραφική που κάνω. Έτσι. Και η έκθεση που έκανα πέρυσι δηλαδή, η τομική έκθεση που έκανα στο Art Project Space, ήταν μια έκθεση η οποία βγήκε εκείνη τη στιγμή. Τα έργα της είχαν δημιουργηθεί 2-3 χρόνια φυσικά, αλλά θέλω να πω ότι ήταν όμως γέννημα εκείνης της στιγμής. Πια έχει αλλάξει ο τρόπος που ζωγραφίζω. Αλλά πρέπει για μένα καθήκον να δείχνεις τον εαυτό σου τις στιγμές τις οποίες είσαι αυτός ο εαυτός. Όχι δείχνεις επιδεικτικά, κατάλαβες, δείχνεις ως καλλιτεχνικό δημιούργημα. Ναι, υπάρχει μια ευθύνη σε αυτό. Υπάρχει μια ευθύνη σε αυτό γιατί αυτό που λέμε ότι ο χρόνος είναι πολύτιμος, πια τελείως καπιταλιστικά χρησιμοποιείται αυτή η έννοια φυσικά. Ο χρόνος είναι πολύτιμος και η κουλτούρα του ελεύθερου χρόνου και αυτές οι ηλιθιότητες. Για μένα όμως η τέχνη είναι κάτι πολύ παραπάνω από αυτό, προφανώς, και είναι ο εαυτός μας και ο εαυτός μας πρέπει να τον βγάζουμε προς τα έξω όσο μπορούμε και να τολμάμε. Και πια δικαιολογίες δεν υπάρχουν, πιστεύω εγώ. Δηλαδή, είναι πάλι η ανάγκη που λες, ότι όσο και μας πιέζει η καθημερινότητα, όσο όλα αυτά, η ανάγκη θα σε οδηγήσει και θα βρεις τα μέσα να το κάνεις, ό,τι και να είναι. Θα βρεις τα μέσα για
βγει έξω. Το βιβλίο πια δεν είναι δικό μου. Είναι δικό μου, αλλά το βιβλίο πια είναι όντως έχει τη δική του πορεία. Αλλά έγινε. Αυτό για μένα είναι σημαντικό. Έγινε. Είμαι εγώ εκείνη τη στιγμή. Δεν θα γίνει αλλιώς. Γι' αυτό είναι και που λέμε ότι η τελειομανία είναι όντως με τεράστια πρόβλημα. Σημαίνει τέλειο είναι μόνο το νεκρό. Τελειομανής, κάπου γράψετε το τελειομανής είναι αυτός ο οποίος στεναχωριέται επειδή δεν μπορεί να πεθάνει. Γιατί το μόνο τέλειο είναι ο θάνατος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω, νομίζω ότι θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες και ακόμα περισσότερο για πράγματα τα οποία ίσως ονειρεύεσαι και θέλεις να κάνεις. Αν θες μπορείς να μου το πεις, αλλά δεν φεύγω χωρίς να έχω χορτάσει από αυτή τη συζήτηση. Χαίρομαι, και μάλιστα μου δημιουργεί και μία περιέργεια το άτομο το δικό σου, δηλαδή με την έννοια του ότι αυτό που φέρεις, αυτό το εκμαγείο το οποίο μέσα έχει κιούπι, δεν ξέρω τι, πέσαν οι ποδολάτρες, έπεσε το Πανελλήνιο, η Αγκινάρα και η Λιστρίδα και όλα αυτά, πραγματικά είμαι πάρα πολύ περίεργη τι άλλο θα κάνεις, πώς αυτό που θα κάνεις πραγματικά θα μπορέσει να ωφελήσει κιόλας, γιατί εγώ είμαι και λίγο αυτής της να ωφεληθεί και κάποιος διαβάζοντάς, βλέποντας μια ταινία. Όχι με την έννοια τη χρηστική όμως, δεν εννοώ αυτό. Με την έννοια της έμπνευσης. Δηλαδή έκανες ένα βιβλίο για να μπορεί κάποιος να σταθεί και να πει πάνω σε αυτό, ωραία, τι λέει ο άνθρωπος ας πούμε. Κοίτα, από αυτό θα πάρω να κάνω κι εγώ κάτι άλλο. Γιατί πιστεύω πάντα σε αυτή τη σύνδεση, το συνδεδεμένο που λέγαμε. Σε ευχαριστώ Ακριβώς. πάρα πολύ και ναι, πες μου. Και εγώ πιστεύω πάρα πολύ αυτό που λες, ότι η τέχνη είναι θεραπευτική όχι μόνο για τον δημιουργό, αλλά για τον δέκτη. Ναι, είμαι περίεργος άνθρωπος, όντως, και θέλω να σου πω ότι πέραν τη συζήτηση αυτή είναι υπέροχη που έχουμε κάνει και με συγκινήσει πολύ και οι ερωτήσεις σου και όλα αυτά τα οποία μου λες. Ναι, ετοιμάζω ένα animation με τον φίλο μου τον Βασίλη Γραβαρίτη και τον Ανδρέα τον Χαρκιολάκη που είναι ζωγράφη. Θα είναι animation με θέμα της λάμιας. Με θέμα της λάμιας, είναι αυτό το λαϊκό παραμύθι. Θα είναι σαν Καραγκιόζης, αλλά σε animation, το οποίο θα είναι ζωγραφισμένο και θα κινείται. Μπράβο. Και δεν το βρίσκω τώρα. Θα σου πω κάτι, γιατί για το βιβλίο έχω λάβει μηνύματα και ένα μήνυμα που θέλω να σου πω είναι ότι ένας άγνωστος κύριος μου στείλε, μου λέει, είμαι 60 χρονών, μου λέει, και μου λέει, είμαι ποδολάτρης από τα 10 μου χρόνια. Και σε ευγνωμονώ για αυτό το βιβλίο, γιατί ποτέ δεν τολμούσα να το πω. Και το είχα όλο αυτό, ήταν ένα σύμπλεγμα για μένα, ήταν κάτι ενοχικό. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο κομπλιμέντο από αυτό το βιβλίο, από αυτή την φράση που άκουσα. Ναι, είναι δώρο η τέχνη και είναι και θυσία. Νομίζω ότι η τέχνη είναι είδος θυσίας. Θυσίας πράγματα. Και στο καφενείο που έκατσα πολλά χρόνια ήταν μια θυσία για μένα. Που πέρασε εκεί πέρα. Και να πούμε ότι το καφενείο είναι στο Earthflix, να κάνουμε λίγο διαφήμιση. Να πούμε ότι είναι ακόμα στο Earthflix η ταινία αυτή. Οι Λάμιες θα γίνουν. Άλλα 2 βιβλία έχω γράψει που περιμένω από την εκδόση Πατάκη να. Το ένα λέγεται Τέτιξ. Είναι μια ερωτική νουβέλα. Κάποιος ήρωας ο οποίος στοχάζεται. Πάλι εγώ είμαι φυσικά. Αυτό έχει πλοκή. Ναι, λιγότερη, αλλά ναι, έχει. Λιγότερη εννοώ, όχι λιγότερη από τους ποδολάτρες. Ναι, λιγότερη από το συνηθισμένο. Ναι, ακριβώς. Ναι. Πάλι φυσικά, εγώ είμαι φυσικά ο ήρωας, ο οποίος στοχάζεται και το καλοκαίρι, θέλει να γράψει και το καλοκαίρι, αλλά δεν μπορεί και γράφει για μια κοπέλα η οποία τον ταλανίζει. Δεύτερο βιβλίο που έχω γράψει λέγεται Συλλέγω κούκλες και είναι ένα δοκίμιο για τη συλλεκτική δραστηριότητα. Και εκεί μιλάει για το φρούριο. Πως κάποιος δημιουργεί ένα φρούριο από αγαπημένα αντικείμενα μέσα από τη συλλογή. Οπότε υπάρχει και η αιμονή μέσα και το φρούριο επίσης. Και επίσης κάποια τραγούδια θα βγουν με θέμα των Πανελλήνιων, με αφορμή των Πανελλήνιων. Πολύ δραστηριότητα. Μπράβο. Ναι, είμαι σε μια δεν κατάσταση. Σου φτάνει το 24ωρο. Όχι. Αν και δεν είμαι και πολύ της τάξης και της πειθαρχίας του χρόνου, αλλά με έναν τρόπο τα προλαβαίνω. Τα καταφέρνεις μες στο χάος. Ναι, μες στο χάος. Ναι. Ακριβώς. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ τιμητικό αυτό για μένα. Και να πούμε επίσης, να τελειώσω λέγοντας, ευχαριστώ πάρα πολύ τις εκδόσεις Πατάκη. Το οποίο είναι κάτι το οποίο ακούγεται κλισέ, αλλά δεν είναι καθόλου. Γιατί τη στιγμή που εκδοτικοί οίκοι είχαν γυρίσει την πλάτη του βιβλίου αυτού, το είχαν απορρίψει, το θεώρησαν μη αποδεκτό.
Τώρα να το πω, να μην το πω. Θα το πω. Εγώ είμαι σε εκδόσεις Καστανιώτη. Όπως Το ξέρω, το διάβασα. Ναι, ναι, με το βιβλίο, με την διηγήματα μου, μνηστηροφωνία και άλλες ιστορίες. Σε αυτόν τον οικοτικό οίκο μου είχαν πει ότι εδώ πέρα είμαστε οικοτικός οίκος ο οποίος ασχολείται με τους συγγραφείς και όχι με τα βιβλία. Δηλαδή, μας ενδιαφέρει μια μόνιμη συνεργασία κτλ. Όταν το βιβλίο αυτό το έδωσα, μου είπαν ότι δεν μπορεί να βγει αυτό το βιβλίο και όταν ρώτησα γιατί, μου είπαν λόγω πολιτικής ορθότητας. Και το αφήνω εκεί το ζήτημα αυτό. Οι εκδόσεις Πατάκη με αγκάλιασαν πάρα πολύ, και ειδικά η Άννα η Πατάκη, που δεν την ήξερα, την γνώρισα. Και πιστεύω ότι ήθελε πολύ μεγάλη τόλμη να βγάλει αυτό το βιβλίο. Όχι ότι είναι το βιβλίο αυτό χυδαίο, αλλά για αυτά που θα μπορούσε να ακούσει. Και με νοιάστηκε καθόλου. Αυτό για μένα είναι ακραία συγκινητικό και δείχνει έναν φοβερά εκπαιδευμένο άνθρωπο με τεράστια καλλιέργεια και μεγάλο ένστικτο. Οπότε θέλω να πω πάρα πολύ ευχαριστώ και τις εκδόσεις Πατάκη, την Άννα Πατάκη και φυσικά την Ελένη Κεχαγιόγλου, η οποία είναι υπέροχος άνθρωπος, την έχω λατρέψει και εκείνη με έχει αγαπήσει πολύ και ήταν η επιμελήτρια του βιβλίου. Ναι, την είδαμε και στην εκδήλωση. Ακριβώς. Και τον Νίκο Πασάκη που έγραψε το βιβλίο και μίλησε. Και την Ελένη, επειδή έκανε μια πολύ ωραία επιμέλεια στο βιβλίο και μπόρεσε κάπως να συμμαζέψει πράγματα τα οποία εγώ είχα ξεφύγει τελείως υπό την έννοια του παραλυρηματικού λόγου, ο οποίος ήταν λίγο δύσκολο να διαβαστεί και εκείνη έκανε τεράστιες και σπουδαίες επιμέλειες. Έκανε 200 σημειώσεις, 200 διορθώσεις. Εύχομαι και στα επόμενα και όλα αυτά τα σχέδια που μας είπες να γίνουν πράξη και κάθε βήμα που κάνεις να σε βγάζει περπατώντας και σε κάτι που θα σου δίνει ακόμα περισσότερη χαρά και ακόμα περισσότερο μοίρασμα όπως το θέλεις. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να μοιράζεσαι με ανθρώπους που σε καταλαβαίνουν. Ακριβώς, επισκόθηκε η λέξη μοίρασμα, το μοίρασμα. Ευχαριστώ πολύ και εγώ ευχαριστώ, Σπύρο, Ελένη, και χάρηκα πολύ που σε γνώρισα σαν άνθρωπο και σαν συνομιλητή. Με εκπλήσεις, το ξαναλέω. Καταλαβαίνω τον Γιώργο Ίκαρο Μπαμπασάκη που ήταν ξετρελαμένος μαζί σου στην παρουσίαση και μετά. Και επίσης, εγώ σε ευχαριστώ και εύχομαι να τα ξαναπούμε. Φυσικά και θα σε καλέσουμε και στην Γλιστρίδα να μιλήσουμε για σένα την άλλη φορά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα μου δώσει μια καλή ευκαιρία να μιλήσω κι εγώ. Έχω κι εγώ έτσι πολύ φλιαρία στο ότι θέλω να αναλύσω. Αυτό της ανάλυσης είναι. Ήταν πολύ ωραία, υπερανάλυση. Ναι. Και έχεις και καλούς φίλους. Έχω πολύ καλούς φίλους. Τους είδαμε στην εκδήλωση και μπράβο. Τους αγαπώ και μας αγαπάνε και με αγαπάνε. Θα κάνουμε μια εκπομπή. Ναι, θέλω πάρα πολύ να κάνω εγώ μαζί. Όλοι μαζί. Έγινε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ κι εγώ. Ευχαριστώ πολύ που μας ακούσατε. Γεια σας.